Γεια σας και καλώς ήρθατε στο συνεσυμπόσιο Σουσίτηση ή Συζήτηση. Μπορείτε να το πείτε όπως θέλετε. Και πρωτού κάνουμε τα πάντα λίμπα, σας υπενθυμίζουμε μπορείτε να μας στηρίξετε στο Patreon από 3 ευρώ, στα 5 και στα 8 ευρώ έχετε περισσότερο υλικό μας πιο νωρίς. Στα 8 ευρώ έχετε και έξτρα εκπομπή, εγγραφή στο κανάλι, κουμπί subscribe, καμπανάκι από δίπλα για να παίρνετε ειδοποιήσεις για νέα μας βίντεο και βέβαια κάθε like και κοινοποίηση δεν θα μας χαλάσει καθόλου, ώστε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε και τι θα κάνουμε σήμερα. Θα κάνουμε την ταινία Χαμός στην Chinatown. Ταινία του 1986 σε σκηνοθεσία John Carpenter. Θα έχετε παρατηρήσει ότι τον τελευταίο καιρό δεν κάνουμε ταινίες οι οποίες είναι hot. Εν μέρει γιατί δεν βγαίνουν πια τόσο hot ταινίες, πέρα από αυτή που μας έχετε πήρξει στην μπούτσα κάποιοι και δεν θα την κάνουμε. Υπενθυμίζουμε, απλά για να μην ξεχνιόμαστε. Και ναι, θα κάνω 1000 ταινίες του Zack Snyder πρωτού μιλήσουμε για τον Dune 2 που μου άρεσε, αλλά έχουμε εξηγήσει γιατί δεν θα το κάνουμε τον Dune 2. Οπότε ξεκολλάτε. Αλλά κάνουμε ταινίες οι οποίες μας αρέσουν. Ταινίες για τις οποίες έχουμε να πούμε πράγματα ακόμα και αν δεν μας αρέσουν τόσο πολύ. Ξαναλέω Snyder, στη δική μου περίπτωση τουλάχιστον. Ταινίες τις οποίες μας προτείνουν και είμαστε σε φάση «Α, ναι, γιατί όχι». Και γενικά έχουμε μπει σε μια φάση στο κανάλι που μιλάμε για πράγματα τα οποία γουστάρουμε, να βρούμε κι εμείς τη χαρά μας, ας πούμε. Μια επανασύνδεση με τις ρίζες και γιατί ξεκινήσαμε να κάνουμε βίντεο. Snyder μπροστά, Villeneuve πίσω. Ναι, όχι, αλλά τέλος πάντων σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Λοιπόν, για το πρακτικά το Dune 2 μου άρεσε πιο πολύ από τα δύο Rebel Moon. Απλά άλλοι είναι οι λόγοι που δεν κάνουν Dune 2. Πρέπει να το κατανοήσετε αυτό. Όσοι έχετε βαλθεί να μας πρίζετε. Λοιπόν. Snyder. Carpenter. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ένα σκηνοθέτη που τελειώνει σε R και είναι ο Carpenter. Ένας από εσάς, δυστυχώς δεν έχω συγκρατήσει το nickname, είπε παιδιά, μήπως ήρθε η ώρα για λίγο Carpenter. Και κοιταχτήκαμε και είπαμε ναι, ήρθε ώρα για λίγο Carpenter. Και λέγαμε να πάμε. Προσωπικά ήθελα να κάνουμε κι άλλο Snyder, αλλά εντάξει. Τι έχουμε, κοίτα. Έκανα μια χάρη να πάμε σε Carpenter. Εντάξει, μπορούμε. Γιατί αυτό που κανονικά άξιζε σε αυτούς που συνεχίζουν με το Dune είναι κι άλλο Snyder. Ναι, απλά υπάρχει και δεύτερο στο κανάλι και είπαμε εντάξει. Όπα. Και το 300 Σουσίτης είναι, γιατί όχι. Λοιπόν, μια μέρα. Θα πειθότανε άμα το πήγαινα με την κακία. Άμα το πήγαινα μέσω κακίας. Μπορεί. Και το 300 είναι Σουσίτηση μια μέρα, γιατί δεν το δίνω αφιέρωμα, υποθέτω το θες αφιέρωμα εσύ. Αλλά οπότε Σουσίτηση μια χαρά κάποια στιγμή. Ωστόσο, Carpenter. Και καθόμασταν και σκεφτόμασταν ποιο του Carpenter. Να πάμε σε ένα απλό συμποσιάκι, να πάμε σε αφιέρωμα. Τα αφιερώματα τα έχουμε κρατήσει πιο special όπως καταλαβαίνετε. Και υπενθυμίζουμε για όσους έχετε καιρό όσους δεν ξέρετε τον ορισμό ή όσους έχετε καιρό να τον ακούσετε, ότι οι Σουσιτήσεις είναι είτε για ταινίες στις οποίες διαφωνούμε αν θα έπρεπε να είναι αφιέρωμα ή όχι, είτε αφιερώματα ή όχι, είτε μιλάμε για ταινίες οι οποίες θα ήταν για αφιέρωμα, αλλά δεν ταιριάζει στη δομή του αφιερώματος. Δεν είναι μια ταινία στην οποία σκηνή θέλουμε να γλύψουμε τεχνικά και μη πράγματα. Και όσον αφορά την παρουσία τους στο κανάλι, το κρέας τους, το εκτόπισμά τους, τη θέση τους στο πρόγραμμα, αντικαθιστούν και σε μεγάλο βαθμό τα αφιερώματα. Όντως και για τεχνικούς λόγους από τη δική μας πλευρά, λόγους ευκολίας ομολογώ, αλλά και επίσης διότι που και που μιλάμε και ελεύθερα για μια ταινία και μπορούμε να στάξουμε σάλιο και μέλι χωρίς τους περιορισμούς ενός φορμά. Ενώ σε άλλες ταινίες οι περιορισμοί του φορμά είναι ακριβώς αυτό που πρέπει. Τελευταίο αφιέρωμα ήταν το Highlander. Και ελπίζω ότι σύντομα θα έρθει κάποιο άλλο κάποια στιγμή. Snyder, Highlander, Carpenter. Wow, αυτό είναι η συλλογιστική του Batman του Adam West, πώς έλυνε τους γρίφους του Riddler. Λοιπόν. Snyder. Λοιπόν, οπότε είπαμε να μιλήσουμε για το Big Trouble in Little China, μία από τις πιο αγαπητές ταινίες του John Carpenter, τουλάχιστον σε cult επίπεδο, και πλέον δεν νομίζω ότι είναι μόνο σε cult επίπεδο, χωρίς να είναι και σε τελείως mainstream επίπεδο. Ξεκινώντας με κάποιες πρώτες εντυπώσεις, είναι πολλά πράγματα η ταινία, θεωρώ, κάνει πάρα πολλά πράγματα σωστά, αλλά πάνω απ' όλα αυτό που την κάνει να είναι αυτό που είναι στο στερέωμα των συνεφίλ και όχι μόνο ανθρώπων τέλος πάντων, είναι το ότι είναι τόσο διασκεδαστική ταινία. Είναι πάρα πολύ fun. Έχει έναν ρυθμό καταιγιστικό, είναι ένα μεγάλο κυνηγητό η ταινία από ένα σημείο και μετά, και πάρα πολύ απλά δεν σταματάει. Το ότι έχει έντονα κωμικό τόνο και έχει έντονο το στοιχείο της ανακάλυψης και της περιπέτειας του δίνει πάρα πολλά μπόνους, και βέβαια, και θα μιλήσουμε και γι' αυτόν, ο Κέρτ Ράσελ, ο οποίος είναι η κόλλα που κρατάει την ταινία, ενώ δεν είναι απαραίτητα ο ήρωας της ταινίας, είναι φυσικά ο πρωταγωνιστής. Θα το μιλήσουμε, θα το αναλύσουμε αργότερα αυτό, αν ισχύει ή όχι.
είναι μια à la Carpenter κιτσιά, είναι μια περιορισμένη κιτσιά, αλλά δεν φοβάται να είναι και κιτσιά ταυτόχρονα. Σου δείχνει το αλόκοτο, σου δείχνει το φανταστικό και δεν ντρέπεται και καθόλου. Και ακριβώς επειδή δεν ντρέπεται για τίποτα η συγκεκριμένη ταινία από αυτά τα οποία κάνει, κερδίζει το στοίχημα το υφολογικό μαζί με την κομική νότα και το πόσο γρήγορα πηγαίνει και που την κάνει τέλος πάντων ένα πολύ διασκεδαστικό αποτέλεσμα. Αυτά σε πρώτη φάση από εμένα. Η ταινία είναι όντως διασκεδαστικότατη, αλλά εφόσον στην προηγούμενη μας συζήτηση συζητούσαμε για το, μπορείτε να το πείτε όπως θέλετε, για το τι είναι μια τέλεια ταινία. Εδώ πέρα δεν είναι σε καμία περίπτωση μια τέλεια ταινία, είναι μια ταινία που βασίζεται στην κίνηση και στην ορμή και άμα σταματήσεις και πεις ότι όπα, για να ηρεμήσουμε να το σκεφτούμε λίγο, μπορεί και να καταρρέει. Βασίζεται σχεδόν απόλυτα στο ότι τρέχουμε τώρα. Ξεκινάμε να τρέχουμε και όταν σταματάμε να τρέχουμε τελειώνει η ταινία. Δεν ξέρω κατά πόσον το σενάριο θα έστεκε άμα σταματούσαμε μία στιγμή το τρέξιμο. Δεν πρέπει να σταματήσουμε το τρέξιμο. Οπότε δεν είναι μία τέλεια ταινία. Είναι μία ταινία που καταφέρνει να είναι αυτό που είναι χωρίς να έχει από το σενάριο την αρτιότητα και την τελειότητα. Συγγνώμη, πρέπει να σε διακόψω. Οφείλω να γίνει ένα disclaimer εδώ, διότι έτσι χαρακτηρίζω συνήθως τις περισσότερες ταινίες του JJ. Απλά εδώ γίνεται καλά. Ναι. Το ότι δεν είναι ένα πυροτέχνημα από πίσω, απλά δεν είναι ένα άρτιο σενάριο, όντως. Αλλά δεν είναι ένα πυροτέχνημα που άμα σταματήσεις να κοιτάξεις από πίσω, βλέπεις το απόλυτο βούρκο, ας πούμε. Αυτό. Ναι, εντάξει. Στην περίπτωση του JJ βλέπεις το ότι κάνει, ας πούμε, το Wrath of Khan ξανά. Ενώ αυτό που βλέπεις από πίσω σε εκνευρίζει. Ενώ εδώ, άμα σταματήσεις και δεν σου δουλεύει η ιστορία, αυτό που θα δεις από πίσω είναι μια εκδοχή του κινέζικων μύθων και θρύλων σε τελείως kits και ανάλαφρη εκτέλεση. Ήταν δοκιμάς. Οπότε δεν θα σε χαλάσει. Ενώ άμα δεις ότι είναι ο Khan Noonien Singh. Αλλά λευκός. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Τέλος πάντων, άσχετο. Sorry, έπρεπε να το πω όμως. Ναι, οκ. Τέλος πάντων είναι μια ταινία που βασίζεται στην ορμή και στην κίνηση και η τελειότητά της είναι παράγωγο του ρυθμού της και της κίνησής της. Δεν είναι παράγωγο του σεναρίου της. Χωρίς να σημαίνει ότι έχει κακό σενάριο. Απλά έχει ένα σενάριο με πάρα πολλά προβλήματα. Έγινε λίγο ανογιανός. Ναι, λίγο ανογιανός, δεν είμαι από τα νόγια. Έγινε λίγο, τέλος πάντων, πρέπει να μην σταματήσεις για να κοιτάξεις τα προβλήματα του σεναρίου, διότι τα προβλήματα του σεναρίου μπορεί να αρχίσουν να βγάζουν μάτι αν σταματήσει η ταινία. Και εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος της τελειότητας της ταινίας είναι ο Carpenter. Η όρεξη, το κέφι, η αποφασιστικότητα, το στυλάκι που φέρνει ο Carpenter. Χωρίς το στυλάκι που φέρνει ο Carpenter δεν θα δουλεύει η ταινία. Και αυτό έχει να κάνει και με το είδος της ταινίας. Διότι είναι μια περιπέτεια δράσης κινέζικο-χονκονγκικού στυλ. Έντονα χονκονγκικού. Και αυτό το είδος απαιτεί μια παράκρουση. Δεν είναι ένα είδος το οποίο ηρεμείς. Είναι ένα είδος που ξαφνικά σπάει το παράθυρο και μπαίνει ένας να σου πλακώσει κλωτσιές. Και γίνεται πανικός, γίνεται χαμός. Δεν μπορείς να ηρεμήσεις. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι ο Carpenter μπαίνει μέσα με ένα στυλάκι, μπαίνει με ένα στυλάκι για να εξυπηρετήσει ένα συγκεκριμένο είδος. Και η ταινία είναι κλασική δικαίως, διότι είναι άψογη χωρίς να είναι τέλεια. Αν έχω ένα παράπονο σοβαρό από την ταινία, χωρίς να είναι παράπονο για την ταινία την ίδια, απλά αν το δω, αν την τοποθετήσω στη θέση της σε σχέση με άλλες ταινίες, πρέπει να παραδεχτώ ότι είναι μια αμερικάνικη ταινία περιπέτεια πολεμικών τεχνών που μιμείται το χονκονγκικό στυλ. Δεν είναι μια χονκονγκική ταινία και η δράση δεν είναι στο επίπεδο που κάνουν στο Χονγκ Κονγκ. Αυτό φταίει όχι ο χορογράφος, ο οποίος είναι Κινέζος και ξέρει τι κάνει, ενώ είναι επαγγελματίας που ξέρει τι κάνει,
νομίζω έχει να κάνει μόνο και μόνο το ότι γυρίστηκε στην Αμερική. Πρακτικά, αυτά που κάνουν στις ταινίες του Hong Kong δεν επιτρέπεται να τα κάνεις στην Αμερική. Δηλαδή, έχουμε 10 κομπάρσους, θα πηδήξουν 60 μέτρα, θα τους πετάξουμε μέσα σε ένα τοίχο και θα σπάσουν όλα τα τούβλα, αλλά ο τοίχος δεν θα είναι χάρτινος, θα είναι από τούβλα και θα τους βάλουμε φωτιά και θα προσγειωθούν. Δεν επιτρέπεται, δηλαδή δεν γίνεται, είναι παράνομο. Και όχι μόνο αυτό, και ο τρόπος γυρίσματος δεν επιτρέπεται έτσι όπως μπατζετάρεται μια ταινία στην Αμερική. Ναι. Αυτό σχεδιάζουν πάρα πολύ στο Hong Kong. Σχεδιάζουν στο Hong Kong, μπορείς να βγεις έξω και να κάνεις χαμό, ενώ εδώ πέρα προσπαθήσανε να αποφύγουν να βγουν έξω. Τέλος πάντων, χάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αν τη συγκρίνω με ταινίες που έχω δει πάρα πολλές ταινίες και από τη δεκαετία του 80 κιόλας, που ο Σάμο Χουνγκ και ήταν εκεί έξω και έδερνε κόσμο. Άμα το συγκρίνω με το Hong Kong, πρέπει αναγκαστικά να πω ότι ναι, είμαστε σε απομίμηση, προσπαθούμε αλλά δεν, και δεν μπορώ να την κρίνω ως μια άψογη ταινία δράσης κινέζικη, διότι οι Κινέζοι το κάνουν καλύτερα. Εδώ πέρα είμαστε σε φάση ένας Αμερικάνος με πολύ όρεξη κάνει μια πολύ τίμια προσπάθεια να μιμηθεί αυτό το στυλ. Αλλά δεν τα καταφέρνει να το φτάσει σε επίπεδα τέτοια. Θα περάσουν 10 χρόνια μέχρι να αρχίσουν να γίνονται ταινίες στο Hollywood όπου φτάνουν αυτό το επίπεδο, διότι θα φέρουν τον Jet Li, τον ίδιο τον Jet Li. Και ο Σάμο Χουνγκ θα έρθει στην Αμερική. Και ο Σάμο Χουνγκ θα έρθει, θα έρθουν οι ίδιοι. Ο Τζάκι Τσάν. Και στα τέλη της δεκαετίας του 90, 97, 98, 99, ο Jet Li κάνει ταινίες στην Αμερική. Romeo Must Die, The One. Συγγνώμη, αλλά Φωνικό Όπλο 4, η κλιμάκωση γαμάει με τον Jet Li. Αυτά τα πράγματα, αυτή η ενέργεια θα έρθει στα τέλη της δεκαετίας του 90 και θα γίνει εγγενώς αμερικάνικη μόνο με το Matrix. Ότι αυθεντικά Αμερικάνοι δημιουργοί παίρνουν το Wen Wuoping και του λένε έλα να κάνουμε κάτι αμερικάνικο. Σε αυτή τη φάση είναι μια πολύ τίμια προσπάθεια, αλλά αν κάπου χάνει η ταινία είναι στο ότι η δράση δεν φτάνει τα επίπεδα αυτά. Αλλά η χάρη της ταινίας δεν είναι στη δράση και δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ η δράση, το ότι είναι ok και δεν είναι wow. Δεν βλέπω αυτά τα πράγματα που με συγκλονίζουν και λέω wow, πώς το κάνατε αυτό. Δεν λέω wow, λέω πάρα πολύ ωραία. Δεν με νοιάζει όμως, διότι ο ρυθμός είναι το νόημα εδώ πέρα και επίσης η ίδια η ταινία πρέπει να μοιάζει περισσότερο στον Μπέρτον, στο χαρακτήρα αυτόν, ο οποίος δεν ξέρει τι κάνει, αλλά το παλεύει. Δεν το έχει, αλλά συνεχίζει, δεν το σταματάει τίποτα. Είναι οδοστρωτήρας. Το έχει, γιατί ενώ δεν το έχει, συνεχίζει. Και έτσι είναι και η ταινία. Ναι, είναι κλειδί για μένα. Που όντως η δράση είναι ok, αλλά δεν είναι κάτι παραπάνω. Είναι κλειδί το ότι η ταινία δεν είναι ταινία δράσης που έχει και περιπέτεια. Είναι περιπέτεια που έχει και δράση. Κατά τη γνώμη μου είναι και eastern σε συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά ok, κυρίως ας την πούμε περιπέτεια. Αν το point ήταν η δράση. Άλλο είδος το eastern. Υπάρχει ένα ρωσικό είδος που λέγεται western. Τώρα πήγα να το κάνω τίποτα, απλά παραφθορά. Αν το point ήταν η δράση, θα είχα κάποιο θεματάκι σοβαρό με την ταινία. Αλλά δεν στηρίζεται στη δράση. Έχει μέσα και δράση, αλλά όπως ο Τζακ Μπάρτον, ο χαρακτήρας, ο πρωταγωνιστής της ταινίας, είναι και το POV του κοινού, είναι ο χαρακτήρας μέσα από τον οποίο βλέπουμε το τι υπάρχει κάτω από την Chinatown. Έτσι και... Καμπάι κάναμε. Όχι, καμπάι δεν κάναμε. Καμπάι. Πριν δεν ήπιες. Τα δοκιμάς. Ήπια, δεν ήπια, όχι. Έφαγανε. Καμπάι. Είναι αυτή η αίσθηση λοιπόν ότι ανακαλύπτεις κάτι καινούριο. Το οποίο είναι επικίνδυνο, είναι και μαγικό, είναι και εγωιτευτικό, είναι πολλά πράγματα. Και ο Carpenter σε αυτό δίνει προτεραιότητα. Δεν δίνει προτεραιότητα στο να πεις wow, τι cool ξυλίκι που πέφτει εδώ. Και επίσης, επειδή είπες τη λέξη παράκρουση πριν, η κλιμάκωση είναι μια τεράστια παράκρουση. Είναι ένας τεράστιος παροξισμός. Είναι 100 μέτωπα όπου έχω να δω τόσο αποτελεσματική τελική μάχη με πολλά μέτωπα από το James Bond ζεις μονάχα 2 φορές. Στο Κρυσφύγετο του Μπλόφελτ, που γίνεται της πουτάνας, γίνεται ένας πόλεμος σε στούντιο. Είχα πάρα πολύ καιρό να το δω τότε στο 60 που ήμουνα, το 67 που ήμουνα 12 χρονών. Sorry, αλλά αυτό έχει σχέση και με τα
health and safety, αυτά που κάνανε οι κασκαντέρ στο You Only Live Twice δεν επιτρέπονται σήμερα. Ενώ κάνανε επικίνδυνα πράγματα. Ναι, εντάξει. Ήτανε κλεισμένοι σε ένα στούντιο. Και απλά ρίχνανε καπνογόνα, πέφτανε με τέτοια. Αυτό. Χαμός. Ένα τέτοιο πράγμα γίνεται και εδώ πέρα, αλλά φανταστείτε και την μαγεία να παίζει η μπάλα και την όλη κωμωδία, το slapstick που συμβαίνει μερικές φορές, κυρίως μέσω του χαρακτήρα του Kurt Russell, του Jack Barton, ας πούμε. Οπότε ο Carpenter ενδιαφέρεται πιο πολύ να σου δώσει μια γενικότερη αίσθηση παρά να σε κάνει να πεις wow από το ξυλίκι. Και άρα υπό αυτή την έννοια γαμό. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από τα κομμάτια που έχουν ξυλίκι. Ωστόσο, νιώθω εδώ πέρα ότι έχουμε έναν John Carpenter ο οποίος λέει ουφ, έχω μεγάλο budget για τα δεδομένα μου και ξεσκάει. Και έχει και τα ειδικά του εφέ, έχει και τα κασκαντεριλίκια του και νιώθω ότι αν κάτι πρωταγωνιστεί στις σκηνές με το ξυλίκι είναι τα κασκαντεριλίκια. Πιο πολύ ενδιαφέρεται να δείξει μια κολοτούμπα και να την παρατείνει λίγο, παρά να σου δείξει τις cool κινήσεις που θα τις κινηματογραφήσει με τρόπο που να φαίνονται όλες, να κολακεύσει τους πολεμικοτεχνίτες και αυτά τα στοιχεία που αυτό κάνουν στο Hong Kong, οι ταινίες γούξια κτλ. Η χαρά του Αμερικάνου έχει εδώ ότι να δείξω την τούμπα. Ακριβώς. Οπότε σε ποια άλλη μου ταινία θα έχω την ευκαιρία να κάνει ο χαρακτήρας τέτοια τούμπα. Δεν το ξέρω κακομοίρης ότι θα πάτωνε η ταινία και αυτή και ότι δεν θα ξανά είχε την ευκαιρία και η επόμενη του μεγάλου budget ήταν η περιπέτειες του άρωτου ανθρώπου, όπως λεγόταν, Memoirs of an Invisible Man, που γαμήθηκαν τα πάντα και για τον Carpenter. Οπότε έχει το τεράστιο κεφάλι, ας πούμε, που τρώει χειροβομβίδα και υπερφυσική χειροβομβίδα, θυμάμαι καλά, και κλείνει, κεραυνό, και κλείνει, ας πούμε. Αυτά δεν τα ξανά είχε μετά σε τέτοιο βαθμό ο Carpenter και παίζει. Και ακριβώς όπως ο Barton βλέπει έναν καινούριο κόσμο να ανοίγεται μπροστά του, έτσι και ο Carpenter με το budget είναι ένα παιδάκι που παίζει με τα κουβαδάκια του τα καινούργια στην παραλία και του πάει. Του πάει αυτό γιατί κάνει καλή χρήση, κάνει έξυπνη χρήση. Σου λέει, ωραία, τι μπορώ να αγοράσω με το μεγάλο budget? Θέαμα. Και σου δίνει θέαμα και δεν είναι μόνο ότι σου το ξεχυλώνει στις κολοτούμπες και στις εκρήξεις και στους κεραυνούς κτλ. Είναι ότι σου φτιάχνει και πολύ ωραία σκηνικά, όχι ο ίδιος προφανώς, αλλά δίνει μια προτεραιότητα, ας πούμε, δίνει τέλος πάντων υπογραμμίζει την αισθητική. Όλα φαίνονται μεγάλα παρά το γεγονός ότι είναι υπόγεια. Οπότε είναι μοναδική ταινία στην φιλμογραφία του Carpenter και από πλευράς αισθητικής. Κλείνοντας τις πρώτες εντυπώσεις, θα συνοψίσω το με ποιο τρόπο δουλεύει η ταινία σε αυτό που λέει ο Μπάρτον όταν είναι στον υπόνομο, που την ώρα που κινδυνεύουν οι ζωές τους παραλίγο να πνιγούν μόλις έχουν την ευθύνη να σώσουν 40 άτομα και η κατάσταση τέλος πάντων είναι πολύ δύσκολη, λέει στην Kim Cattrall, μπορείς να μην τρίβεσαι πάνω μου γιατί έχουμε πρόβλημα. Η ταινία τρίβεται πάνω σου με έναν τρόπο που έχουμε πρόβλημα. Ό,τι και να μην δουλεύει, ξέρει πώς θα τρίβεται πάνω σου. Μπορεί να ακούγεται χυδαίο, αλλά ισχύει. Δυστυχώς οι προτεραιότητες του Jack Barton, δυστυχώς, πολλές φορές είναι και δικές μου. Τρίβεται. Εδώ ο κόσμος χάνεται και το μουνί του τρίβεται. Τι να κάνουμε. Τέλος πάντων, περνώντας το σενάριο, θα πω ότι η παρασκηνιακή... Ωστόσο, συγγνώμη. Ακόμα και αυτή η ατάκα, και αυτό το σημείο, δεν γίνεται με χυδαίο τρόπο. Ναι. Δηλαδή δεν έχει ιδέος ο Τζακ. Είναι αυτό, συγγνώμη. Περνώντας το σενάριο, θα πω ότι παρασκηνιακά έγινε μία φάση με το σενάριο, με την έννοια ότι ήταν αρχικά να γίνει 100 χρόνια πριν να διαδραματίζεται και να είναι western και το αλλάξανε. Τέλος πάντων υπήρξε ένα δράμα με το σενάριο. Budget. Όχι, υπήρξε ένα δράμα με το σενάριο με την έννοια ότι κυκλοφορούσε ένα σενάριο που δεν άρεσε στην εταιρεία παραγωγής, αλλά τους άρεσε η ιδέα να κάνουν κάτι με Κινέζους στο Σαν Φρανσίσκο, όπου αποκαλύπτεται ότι κάτω από το Σαν Φρανσίσκο κάποιοι κινέζικοι θρύλοι είναι αληθινοί. Αυτή η ιδέα τους άρεσε, αλλά δεν τους άρεσε το σενάριο που είχαν στα χέρια τους. Και το ζορίσανε, το αλλάξανε. Τέλος πάντων ξαναγράφτηκε το σενάριο, ο Ρίχτερ είχε γράψει το αρχικό σενάριο και το πήρανε οι δύο σεναριογράφοι που υπογράφουν το συγκεκριμένο σενάριο εδώ πέρα και το αλλάξανε, το φέρανε στη σύγχρονη εποχή
και το κάνανε τελείως διαφορετικό. Τέλος πάντων, υποτίθεται ότι το αρχικό σενάριο είχε πάρα πολλά προβλήματα. Και το λέω αυτό διότι νιώθω ότι τα διακρίνω κάτω από την σκηνοθεσία και τη μανία και το τρίψιμο του Carpenter. Διακρίνω τα προβλήματα του σεναρίου. Αν όχι μπαλωμένα, θαμμένα κάτω από το Σαν Φρανσίσκο. Καταλαβαίνω πώς μπορεί να πει κανείς ότι αυτό το σενάριο έχει προβλήματα. Αλλά νιώθω ότι τα ξεπερνάει όλα ο Carpenter. Νιώθω ότι περνάει από πάνω τους με ένα τρακτέρ και τα οργώνει. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι ναι, η ταινία βλέπω προβλήματα, αλλά δεν είναι προβλήματα έτσι όπως γίνονται. Και το σενάριο βασίζεται στο ότι θα μπλέξουμε από το πουθενά και θα αρχίσουν τα πράγματα να γίνονται το ένα πάνω στο άλλο. Και το κλειδί, νιώθω, που δούλεψε η ταινία, χωρίς να ξέρω πώς ήταν το σενάριο πριν, αν υποθέσουμε ότι ήταν γραμμένο για περιπέτεια, το κλειδί είναι ότι το προσεγγίσανε ως κωμωδία στο τελικό αποτέλεσμα, όχι ως περιπέτεια. Κωμωδία στην οποία παρεξήγηση στην αρχή, μία παρεξήγηση, και από εκεί και πέρα αρχίζει να χτίζεται παρεξήγηση πάνω στην παρεξήγηση, πάνω στην παρεξήγηση, πάνω στην παρεξήγηση. Κωμικό, αυτό είναι μια κωμική δομή. Είναι η κωμωδία, είναι η δομή της φάρσας, όπου έχεις μια μικρή παρεξήγηση στην αρχή και μέχρι το τέλος έχουν χαλάσει οικογένειες. Και γελάς διότι πώς χάλασαν οικογένειες από μια μικρή παρεξήγηση, διότι χιονοστιβάδα χτίζεται. Το προσέγγισε ως φάρσα από το σενάριο και ο Carpenter στη σκηνοθεσία, οπότε τα προβλήματα του σεναρίου, αν ήταν προβλήματα στο είδος της περιπέτειας ή στο είδος του να πάρουμε σοβαρά αυτούς τους θρύλους, που αν μου ζητούσε η ταινία να πάρω στα σοβαρά το πώς αντιμετωπίζει τους θρύλους αυτούς, θα είχα πρόβλημα. Ακριβώς επειδή είναι κωμωδία και το χτίζει ως ότι και τώρα θα πάθουμε αυτό. Και λέει ο Μπάρτον τι συνέβη και του κάνει ο άλλος, ξέρω εγώ κάτι συνέβη, τι να σου πω. Λες και έχω εγώ ιδέα. Αυτό ρε φίλε, είναι στην Πολυθρόνα, πέφτει στην πηγάδα και του σκάει το τέρας, ας πούμε. Ναι, τι γίνεται τώρα. Χιονοστιβάδα. Κάτι γίνεται. Πάμε παρακάτω. Ας προσπαθήσουμε να βγούμε από εδώ μέσα. Ακριβώς επειδή το προσεγγίζει και το σενάριο έτσι, και έρχεται και ο Carpenter και επίσης σκηνοθετεί η κωμωδία, δουλεύει η ταινία. Αν δεν την είχε σκηνοθετήσει ως κωμωδία, δεν θα είχε δουλέψει. Και εδώ πέρα έχουμε τα προβλήματα. Το φέρνω σε αντιπαράθεση τα προβλήματα κάποιων ταινιών όπως το Wild Wild West. Κάποιων ταινιών που μπορεί η κωμωδία να σε σώσει, αλλά θες να είσαι και big budget κάτι. Και Blockbuster, πας να γίνεις blockbuster. Ο Carpenter δεν το έχει να κάνει blockbuster. Carpenter κάνει μπιμουβιά στοχευμένα. Δεν έχει την ικανότητα να σκηνοθετήσει Hollywood, big production. Δεν του πάει, δεν μπορεί, νομίζω πρακτικά δεν μπορεί. Και η ταινία σκίζει ακριβώς επειδή δεν μπορεί. Αλλά θα περάσουμε στον Carpenter μετά. Ναι, οκ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Φαίνεται ότι η ταινία είναι western. Δεν το ήξερα αυτό σαν λεπτομέρεια. Σαν γεγονός τέλος πάντων ότι κάποτε ήταν όντως western το σενάριο. Ο Μπάρτον ήταν ο cowboys ο οποίος μπαίνει στην Chinatown του Σαν Φρανσίσκο από τη Δύση. Έτσι. Και βρίσκει αυτά τα προβλήματα. Περιπλανόμενος άγγελος, ο οποίος μπλέκει σε μια κατάσταση η οποία τον ξεπερνά και αλλάζει την πόλη στην πορεία και έρχεται φεύγει. να δει ένα φίλο του Κινέζου και τα λοιπά. Ναι. Το βλέπεις πώς είναι. Θα δούλευε και χωρίς τους Κινέζους, θέλω να πω. Με τις απαραίτητες ρυθμίσεις. Αλλά η βασική ιδέα ότι ένας περιπλανόμενος άγγελος έρχεται, αλλάζει την πόλη η οποία είναι βυθισμένη στην ανομία και φεύγει, πάει καλιά του, είναι western του κερατά. Αλλά είναι κωμωδία. Στο τέλος, όπως είπα, είναι παροξισμός. Είναι κανονικότατα και το ξέρουν όλοι αυτό. Είναι μπασμένοι όλοι στον κόλπο και δουλεύει. Αυτό που επίσης μου άρεσε είναι ότι, νομίζω δεν μπορούμε να το πούμε, εφόσον το σενάριο, ότι ο Μπάρτον είναι ο πρωταγωνιστής, αλλά δεν είναι ο ήρωας. Δεν είναι η δική του ιστορία. Μπλέκει σε αυτή την ιστορία. Και ο ήρωας είναι το φιλαράκι του, ας πούμε. Αυτός έχει το διακύβευμα, αυτός έχει την κοπέλα που αγαπάει την παιδική του φίλη που θα παντρευτούν κτλ. Και τη χάνει. Της δικής του φυλής είναι ο μεγάλος εχθρός αντίπαλος, που είναι κομμάτι της δικής του φυλής, αλλά ταυτόχρονα ταλαιπωρεί τη Chinatown, είναι δική τους εσωτερική υπόθεση. Ο Μπάρτον μπλέκει σε κάτι το οποίο δεν είναι δικό του. Και μ' αρέσει αυτό. Και γουστάρω πάρα πολύ που ο Λευκός Σωτήρας δεν είναι ο Λευκός Σωτήρας. Είναι ένας τύπος ο οποίος γίνεται ένα χρήσιμο κομμάτι του puzzle. Όχι χρήσιμος ηλίθιος,
είναι χρήσιμος, είναι ηλίθιος, αλλά δεν είναι χρήσιμος ηλίθιος. Και είναι απλά ένα κομμάτι ενός ensemble, είναι απλά τυπικά σε επίπεδο του πώς το έχουν γράψει και πώς το έχουν δομήσει. Δεν είναι ensemble η ταινία. Είναι ξεκάθαρα η ιστορία του Jack Barton, αλλά δεν είναι η περιπέτεια του Jack. Μάλλον είναι η περιπέτεια του Jack Barton, αλλά δεν είναι η ιστορία του Jack. Μου άρεσε αυτό το στοιχείο. Αντισταθμίζει, μάλλον πάει κόντρα σε πολλές νόρμες των 80's, και αυτό έκανε ο Carpenter γενικά. Πήγαινε ενάντια σε νόρμες. Πήγαινε ενάντια σε νόρμες του να έχει το λευκό σωτήρα, τέλος πάντων, ο οποίος αλλάζει τα πράγματα ο ίδιος, σαν ήρωας, απελευθερωτής. Απλά βοηθάει. Στο τέλος είναι ομαδική προσπάθεια. Και αυτό το εκτίμησα πάρα πολύ. Αυτό. Βασικά αυτό έχω να πω. Ο Carpenter στη σκηνοθεσία, όπως είπα, σώζει την ταινία με την έννοια ότι αυτός φέρνει την ενέργεια που κάνει την ταινία να δουλεύει. Αυτός σκηνοθετεί με μία όρεξη η οποία ενώνει την αρχή με το τέλος. Διότι ξεκινάει η ταινία και πρέπει από τα λεφτά που χρωστάει στον Μπέρτον να μπλέξουμε στην κατάρα του αρχαίου μάγου, ο οποίος θέλει να παντρευτεί 2 τύπισσες με πράσινα μάτια. Για να φτάσουμε από το ένα στο άλλο χρειάζεται ένας σκηνοθέτης ο οποίος να μην πιστεύει στο φρένο και να εμπιστεύεται το υλικό σε σημείο να το ξεφτυλίσει. Και ο Carpenter είναι ο σωστός σκηνοθέτης γι' αυτό. Είναι όμως λάθος σκηνοθέτης αν το δεις ως μεγάλη παραγωγή, διότι δεν του πάνε οι μεγάλες παραγωγές, δεν έκανε άλλη μετά από αυτήν τόσο μεγάλη, με τόσα λεφτά, έκανε ακριβές παραγωγές αλλά όχι τόσο ακριβή νομίζω, και δεν θέλει, βασικά δεν θέλει να κάνει ταινία. Δεν θέλει να σκηνοθετεί πλέον. Από ένα σημείο και μετά είπε μισό της ταινίας να πάνε να γαμηθούνε. Οκ, άλλο αυτό, αλλά το καταλαβαίνω τόσο πολύ. Η εμπειρία του Hollywood δεν του πηγαίνει. Και φαίνεται, δεν είναι ένας τύπος ο οποίος δουλεύει καλά με το Hollywood, διότι τον πίεσαν στη συγκεκριμένη περίπτωση, τον βρήκαν εύκολο και του είπαν μπορούμε να το κάνουμε πιο γρήγορα. Και είπε ο Carpenter, ο οποίος κάνει ταινίες γρήγορα, ναι, να το κάνουμε πιο γρήγορα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να ήταν υπέρ του, αλλά δεν είναι καλή απάντηση αυτή όταν σου λένε μπορούμε να το κάνουμε πιο γρήγορα. Η σωστή απάντηση είναι ας κοιτάξω το υλικό και ας δω τι χρειάζεται. Ο Carpenter πολύ επιπόλαια απάντησε ναι, θα την κάνω πιο γρήγορα. Διότι προσπαθούσαν να προλάβουν να βγει πριν μια άλλη ταινία, whatever. Την τρέξανε τέλος πάντων την παραγωγή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δούλεψε υπέρ της ταινίας, διότι δημιούργησε ένα παραπάνω πανικό. Και αυτό δουλεύει. Αλλά στις μεγάλες παραγωγές δεν είναι καλό να υπάρχει ένας σκηνοθέτης ο οποίος να λέει ναι όταν του λένε η παραγωγή να το τρέξουμε, να μειώσουμε, να κόψουμε μέρες. Είναι λάθος. Αυτό εννοώ ότι ο Carpenter δεν πρέπει να κάνει μεγάλες παραγωγές. Δηλαδή ένας σκηνοθέτης ο οποίος κάνει μεγάλες παραγωγές πρέπει να παλεύει για περισσότερα. Όχι να του λένε θα έχεις λιγότερα και να λέει και ευχαριστώ. Roger Corman. Ναι, okay. Ο Carpenter είναι να δουλεύει στα επίπεδα του Roger Corman και να κάνει B-movie με λιγότερα λεφτά. Εκεί είναι ο φυσικός του χώρος. Δεν ταιριάζει στο Hollywood. Απλά χωρίς να είναι τόσο τσαπατσούλη. Βασικά δεν είναι τσαπατσούλης ο Carpenter, απλά είναι γρήγορος. Καθόλου τσαπατσούλης δεν είναι. Απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι θαύμα που δούλεψε. Είναι θαύμα που δούλεψε διότι αυτό είναι η συγκεκριμένη ταινία. Κανονικά δεν θα έπρεπε να δουλέψει. Δηλαδή να κάνεις μια μεγάλη παραγωγή, να είναι παραλογισμός, να μην βγάζει τίποτα νόημα, να είναι πανικός και να τη γυρίσεις γρήγορα και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Που δεν ήταν τελικά ευχαριστημένοι όλοι, διότι δεν ήταν η επιτυχία που περιμένανε η ταινία. Αυτό εννοώ ότι ένας σκηνοθέτης στο Hollywood πρέπει να κάνει λίγο πιο μπλαζέ πράγματα, λίγο πιο μαζεμένα. Πρέπει. Ταιριάζει. Είναι ταιριαστό με το είδος. Και πραγματικά δεν κολλάει πουθενά στο Hollywood, αλλά χαίρομαι που για μία μικρή περίοδο μπορούσαν σκηνοθέτες όπως ο Carpenter να μπουν στο Hollywood και να πάρουν πάρα πολλά λεφτά και να κάνουν ακριβές παραγωγές. Δεν συμβαίνει πλέον με πρωτότυπα σενάρια. Συμβαίνει ένας σκηνοθέτης 30 χρονών από το πουθενά έχει κάνει μία ταινία και έχει πάει σε φεστιβάλ να βρεθεί να κάνει πανάκριβη παραγωγή, αλλά σημαίνει ότι το σενάριο είναι
Marvel. Το σενάριο είναι γραμμένο ώστε να γίνει το μισό από τους φετζίδες μου, τώρα. Εντάξει, εσύ γύρνα λίγο τα reverse shots και τα... Μπορεί κάποιος σκηνοθέτης να εμφανιστεί από πολύ μικρές παραγωγές και να βρεθεί με πολλά λεφτά, αλλά όχι όπως ο Carpenter. Που αυτή η ταινία είναι μια παραφωνία στην εργογραφία του Carpenter, με την έννοια ότι είναι big time Hollywood production και μόνο αυτό δεν θυμίζει. Πολύ θετικό το ότι υπάρχει και big time Hollywood production στην εργογραφία του Carpenter. Την κάνει ακόμα πιο πλούσια, αν και εν τέλει είναι σωστό το ότι έφυγε από αυτό για να λάμψει εκεί που είναι το σπίτι του. Ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω για τον Carpenter ότι έχετε πετύχει ή έχετε βρεθεί σε συζητήσεις στο ίντερνετ ή σε παρέα από κοντά, διαζώσεις, όπου κάποιος να κατακρίνει, να κριτικάρει ένα σημείο στην ταινία, μια πτυχή της ταινίας στο σενάριο, για παράδειγμα, που δεν σε πείθει ένα κίνητρο του χαρακτήρα. Και η ταινία, ξέρω εγώ, είναι φαντασίας. Και γυρίζει ένας άλλος εξυπνάκιας και λέει: έλα ρε φίλε, εδώ υπάρχουν, ξέρω εγώ, κάτι τύποι που τραβάνε φωτόσπαθα από το πουθενά και σπρώχνουν από μακριά. Αυτό σε πείραξε. Που μπλέκουνε το κίνητρο και το συναισθηματικό πυρήνα ενός χαρακτήρα με το ότι βρισκόμαστε σε ένα φανταστικό κόσμο. Είναι μια καλωδίωση του εγκεφάλου ή τέλος πάντων ένας τρόπος με τον οποίο βλέπει κάποιος ταινίες που εγώ δεν τον καταλαβαίνω. Νιώθω ότι ο Carpenter σκηνοθετεί με πηξίδα ότι κοίτα ρε φίλε, τα κίνητρα είναι πάρα πολύ απλά. Φεύγει αυτό τη μέση. Τώρα, ξεκινάμε με ένα gang war, σκάνε 3 Raiden, μετά σκάει ένας μάγος, ο οποίος είναι και ένας παππούς σε αναπηρική πολυθρόνα, σε ένα τεράστιο αρχηγείο κάτω από την πόλη, και μετά σκάει και ένα τέρας, και μετά παίρνουν ένα ελιξίριο που τους δίνει υπερδυνάμεις, και μετά. Λοιπόν, είναι μια τέτοια περίπτωση, όπου σου λέει ότι θέλουν όλοι ένα πάρα πολύ απλό πράγμα, καλό, κακό, γεια σας, μονολιθικό, τίποτα, δεν υπάρχει τίποτα κάτω από όλο αυτό, αλλά θα σας παραδώσω μια ταινία, φίλοι θεατές και παραγωγή υποθέτω, που θα γίνεται και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Διότι άμα δεχτούμε το ότι σκάνε 3 νταυραντισμένοι ρεντενάδες από το πουθενά, θα δεχτείς και ότι υπάρχει και ένα τέρας σε ένα υπόγειο. Θα δεχτείς ότι υπάρχει υπόγειο κάτω την πόλη. Θα δεχτείς ότι υπάρχει ένας αρχαίος μάγος κάτω την πόλη σε αυτό το υπόγειο. Κτλ. Λοιπόν, οπότε αυτό νομίζω ενημερώνει τον παροξισμό και την οποιαδήποτε κάβλα έχει ο Carpenter να κάνει με μεγάλο budget αυτά τα πράγματα που κάνει στη συγκεκριμένη ταινία. Αυτό σε επίπεδο κλίμακας και προσέγγισης όπως το βλέπω εγώ. Δηλαδή, και όλα αυτά ντυμένα βέβαια με την κωμωδία, έτσι. Η κωμωδία είναι η κόλλα που τα κάνει όλα αυτά να δουλεύουν όπως είπες και εσύ. Αν δεν ήταν κωμωδία, θα είχαμε τεράστιο πρόβλημα, γιατί δεν μπορεί από το πουθενά να φέρνεις. Παρεπιπτόντως έχουμε και ένα ελιξίριο το οποίο μας δίνει υπερδυνάμεις. Έτσι. Και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι κάνει κάτι αντίστοιχο το Logan κάποια στιγμή, αλλά είναι χτισμένο σωστά και με άλλο σκοπό και έχει και συνέπεια κτλ. Λοιπόν, κωμωδία Α και το Ω για να δουλέψουν κάποιες ιδέες. Δεύτερον, πάρα πολύ σημαντικό, η ταινία αυτή βγαίνει ένα χρόνο, αν θυμάμαι καλά, μετά το Year of the Dragon του Τσιμίνο. Το Year of the Dragon είχε φάει τρελό κάζο για το πώς παρουσίασαν την κινέζικη κοινότητα εκεί πέρα. Διότι είχαμε και μπλέξιμο με μαφίες, είχαμε διάφορα πράγματα κέρνα και όταν μπορέσεις. Οπότε υπήρχε νομίζω μια πρεμούρα του πώς θα κερδίσουμε το κινέζικο, το ασιατικό κοινό, να μην έχουμε ντράβαλα κτλ. Δεν ξέρω ποια ήταν η αντίδραση του τότε. Νομίζω υπήρξε αντίδραση. Νομίζω υπήρξε ένας ξεσηκωμός ότι πάλι μας κάνατε μάγους και μυστικιστές και το ένα και το άλλο. Ωστόσο, εγώ στο σήμερα, αυτή τη στιγμή είμαστε στο 2024. Για όσους βλέπετε αυτό το βίντεο μελλοντικά. Ξέρετε πως το κοινωνικό στερέωμα είναι εκεί που είναι. Υπάρχει το woke wars που συμβαίνει στο κινηματογράφο εδώ και μια δεκαετία σχεδόν τουλάχιστον. Είναι ένα περίεργο τοπίο για το πώς θα κάνεις represent μειονότητες, σεξουαλικούς προσανατολισμούς κτλ. Δύσκολο ναρκοπαίδιο το τι θα κάνεις και από πού θα φας κατά κραυγή. Εγώ βλέπω ότι αβίαστα ο Carpenter, φυσικά και λόγω σενάριου, αλλά και ότι ο Carpenter ήταν ένας chill τύπος και είναι ένας chill τύπος, αβίαστα δεν του βγαίναν ποτέ ρατσιστικές ή καρικατουρέ τάσεις, αλλά ούτε και ήταν στις επάλξεις ότι μην τυχόν και κάνεις καρικατούρα εσύ από την ανάποδη θα σου γαμίσω, ας πούμε. Ήταν ακομπλεξάριστος. Οπότε δεν παίρνω εδώ μια ξεπερασμένη ταινία στο πώς απεικονίζει είτε τα ρεαλιστικά κομμάτια της ασιατικής κοινότητας, είτε τα θρυλικά κομμάτια, ας πούμε, των Ασιατών, τους θρύλους, τους μύθους κτλ.
απλά και μόνο διότι δεν πήγε να υπογραμμίσει τίποτα. Πήγε να σου πει μια περιπέτεια και αυτό έκανε πάρα πολύ καλά. Ο Κάρπεντερ πάντα. Όταν έβαζε γυναίκα πρωταγωνίστρια, δεν σου το τρίβε στα μούτρα ότι κοίτα γυναίκα πρωταγωνίστρια. Αλλά δεν ξέρει τι ακριβώς θέλει, αλλά είναι γυναίκα, οπότε αρκεί. Βλάκα. Κάπως έτσι. Αυτό έκανε πάντα ο Κάρπεντερ και αυτό κάνει και στη συγκεκριμένη ταινία και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί αυτή η ταινία στέκει ακριβώς. Μην παρεξηγηθούν τα λόγια μου ότι επειδή δεν έχει ατζέντα η ταινία, αλλά επειδή δεν έχει ατζέντα η ταινία στην πραγματικότητα. Πλέον η Αμερική δεν έχει το κοινωνικό υπόβαθρο, τη δυνατότητα, την ψυχή. Δεν μπορεί να φτιάξει ταινίες ακομπλεξάριστα. Δηλαδή δεν μπορεί απλά να το ζήσει. You have to live it. Δεν έχει την ικανότητα να το ζήσει απλώς. Ενώ οι Κινέζοι, ας πούμε, ακόμα κάνουν ταινίες με αυτή τη λογική. Το Kung Fu Hustle 2005 νομίζω είναι. 4. Έχει γίνει με αυτή τη λογική και σε αντιδιαστολή με το Kung Fu Hustle θα συγκρίνω την τελειότητα του κινέζικου gang war ως χορογραφία, που λέω ότι προσπάθησε ο Carpenter αλλά χορογραφία ok. Στο Kung Fu Hustle θα δείτε πώς γίνεται το gang war. Καρτούν, εντάξει. Ναι, αλλά η χορογραφία είναι απίστευτη. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι στο Hong Kong και στην Κίνα και σε άλλες χώρες μπορούν ακόμα απλά να το ζήσουν. Δηλαδή να πούνε ότι θα κάνουμε μια ταινία που είναι κωμωδία, θα είναι μια ταινία όπου ανακαλύπτουμε παραλογισμούς κάτω από την πόλη και η έννοια του agenda whatever δεν υπάρχει. Απλά θα κάνουμε την ταινία και θα περάσουμε καλά. Απλά οι Αμερικάνοι το έχουν χάσει. Στο Hong Kong, στην Κίνα και τα λοιπά όμως, οι περισσότερες ταινίες είναι εγχώριας φάσης. Δηλαδή δεν έχουμε δει πολλές ταινίες Κινέζους με μαύρους. Εδώ έχουμε... αλλά άμα εμφανιστεί ας πούμε ένας δυτικός θα είναι καρτούν και δεν θα ενοχλεί κανένα. Απλά θα το κάνουμε και θα πάμε παρακάτω. Ο δυτικός λοιπόν... Χέσε με κάτω και πήγαινε παρακάτω. Δεν υπάρχει αυτό στην Αμερική. Συνήθως θα είναι ένας άχρηστος, ο δυτικός, ένας τύπος ο οποίος δεν παίζει και μεγάλο ρόλο, θα είναι κομπάρσος γιατί θέλουμε να βάλουμε και την Αμερική σαν παρουσία ή την Αγγλία σαν παρουσία. Συνήθως έτσι παίζει. Και όντως πάμε παρακάτω. Εδώ πέρα οι Αμερικάνοι ακόμα δεν έχουν καταφέρει. Χρόνια τώρα, δεκαετίες τώρα, δεν έχουν καταφέρει να βρουν την ισορροπία του που δεν προσβάλλουμε, αλλά ταυτόχρονα κάνουμε και τη φάση μας, παιδί μου. Και δεν λέω ότι δεν υπάρχει αυτό το λευκός καταπιεστής κτλ. Εννοείται ότι υπάρχει, αλλά ακόμα δεν έχει βρεθεί το σωστό πάτημα στην τέχνη. Και ο Κάρπεντερ το κάνει εντός αβίαστα γιατί πάει να εξυπηρετεί στη φάση και απολύτως τίποτα άλλο. Και ο Κάρπεντερ σταμάτησε από ένα σημείο μετά να κάνει ταινίες, αλλά σταμάτησε να κάνει περιπέτεια, προσπάθησε για πολλά χρόνια ακόμα, 10 χρόνια μετά από αυτή την ταινία, να κάνει ταινίες που απλά περνάμε καλά και αρχίσανε και τον γκράζανε στο Vampires, ας πούμε. Δεν καταλαβαίνω, το Vampires μου αρέσει πάρα πολύ, τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι ο Carpenter συνέχισε να είναι αυτός που είναι και το αμερικάνικο κοινό άρχισε να στρέφεται εναντίον του. Τι του πάνε για το Vampires, για τον James Woods? Του είπανε ότι δεν είναι διασκεδαστική η ταινία και προσπαθείς να περάσουμε καλά ενώ δεν έχεις πλάκα. Μα έκανε πολύ φάνη η ταινία. Τι λένε. Χωρίς να την έχω δει αυτό με τον Άρη που έκανε μετά. Τον Κώστα μου άρεσε. Όλοι τον κοροϊδεύουν χωρίς να την έχω δει. Έχει προβλήματα, αλλά δεν. Αλλά θέλω να καταλήξω στο ότι ο Carpenter δεν άλλαξε. Συνέχισε να είναι αυτός που είναι. Απλά από ένα σημείο και μετά άρχισαν να του λένε ότι αλλάξαμε εμείς και θα σε αφήσουμε πίσω. Και είπε ο Carpenter, πάρτε τα αρχίδια μου, δεν έχω καμία υποχρέωση να κάνω ταινία. Ο μπαμπάς του Synthwave δεν έχει καμία υποχρέωση σε κανέναν, οπότε ναι. Ας περάσουμε λίγο στη μουσική. Ποιος δεν την έχει κάνει μουσική? Η οποία είναι του Carpenter, αλλά δεν την έχει κάνει μόνος του. Ναι, γιατί ο Carpenter έχει κάνει το βασικό θέμα. Και του Alan Howarth. Ναι. Συνεργάζονταν χρόνια αυτοί. Ναι. Η μουσική δεν είναι από τις κορυφαίες στιγμές του Carpenter, μουσικά, αλλά είναι μια πολύ ευχάριστη αλλαγή από αυτό που περιμένεις. Δηλαδή, προσπαθεί εσκεμμένα να αποφύγει να χρησιμοποιήσει παραδοσιακά κινέζικα όργανα που θα μου έλειπαν υπό άλλες συνθήκες, διότι πάμε και βρίσκουμε την κατάρα που έχει να κάνει με τον Τσιν Σι Χουάνγκ, τον πρώτο αυτοκράτορα και εκείνο και τ' άλλο. Θα ήθελα να ακούσω ένα παραδοσιακό όργανο, ρε παιδί μου, τι σκατά.
Στη συγκεκριμένη ταινία δεν μου λείπει, διότι βάζει μπροστά τον παραλογισμό και το synth που γράφει ταιριάζει με τον παραλογισμό. Αν ήταν κάποιος ο οποίος το έχει σκηνοθετήσει φυσιολογικά, θα έλεγα πας να το παίξεις έξυπνος, που δεν χρησιμοποιείς μια κινεζική μελωδία ή ένα κινεζικό όργανο. Επειδή όμως είσαι ο Κάρπεντερ, ο ψυχάκιας, κοκάκιας, τρελός. Όντως. Όχι, σκηνοθετείς σαν κοκάκιας. Α, οκ. Σκηνοθετείς σαν κοκάκιας τρελός. Όχι. Το παλιό παραδοσιακό ταμπάκο. Χορτάκο. Α, οκ. Ταμπάκο. Okay. Τσιγάρα. Το καλύτερο ναρκωτικό. Το καλύτερο ναρκωτικό είναι η καφεΐνη. Αλλά τέλος πάντων. Αυτά τα δύο ψηφίζω εγώ προσωπικά. Νόμιμο ναρκωτικό, μαλάκες. Αυτά τα δύο ψηφίζω εγώ προσωπικά. Όλα τα άλλα ας παραμείνουν παράνομα. Τα νόμιμα είναι τα ωραία. Τα έχουμε όλα εντός νόμου. Αυτό πάει σε παραπάνω από ένα τομής. Τέλος πάντων, όλα τα ωραία είναι νόμιμα. Όχι. Στα ναρκωτικά μόνο. Ναι, τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Δεν ισχύει αυτό που δεν ισχύει, αλλά στα ναρκωτικά ισχύει. Τώρα στην Αγγλία θα τα. Καλά, και σε εμάς σιγά. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι σκηνοθετεί σαν κοκάκια, σαν τρελός, άρα μου δουλεύει η μουσική η οποία είναι λάθος για αυτό το οποίο δείχνει. Γιατί δεν μου δημιουργεί μουσική ούτε μυστικισμό, ούτε τίποτα. Αλλά είναι από την οπτική γωνία του στούρνου του Μπάρτον, ο οποίος δεν καταλαβαίνει τι βλέπει. Δηλαδή δεν βλέπει τέρατα να βγαίνουν από τρύπες και βλέπει το τέρας από το... Από πού είναι αυτό το τέρας? Ποιο λες, το από μάτι? Το Creepshow. Το τέρας του... Σωστά. Το τέρας του Λοπάν είναι ίδιο με το τέρας από το Creepshow. Βλέπει παράλογα πράγματα και λέει ναι, οκ. Έχω ένα ούζι, πάμε, δεν βαριέσαι. Ναι. Αν καταλάβαινε τι συμβαίνει γύρω του και ήταν μια ταινία που τα παίρνει όλα λίγο πιο σοβαρά, όπως αντίστοιχο με τον πρώτο αυτοκράτορα είναι η Μούμια 3. Tomb of the Dragon Emperor. Που το βλέπει straight και το βλέπει ως περιπέτεια straight, εκεί μου δουλεύει μια κλασική προσέγγιση. Εδώ δεν θα μου δουλεύει μια κλασική προσέγγιση στη μουσική, διότι είναι ο τρελάκιας. Ο τρελάκιας στη σκηνοθεσία, ο τρελάκιας στη μουσική και ο πρωταγωνιστής προχωράμε και ό,τι γίνει. Ναι, δεν κάνει καν western θέμα ο Carpenter. Στις ταινίες τρόμου μόνο κάνει τρόμο ο Carpenter, αλλά στις υπόλοιπες δεν πολύ ακολουθεί κάποια νόρμα. Και στο Mouth of Madness κιθαριές έχει, είναι groovy το εισαγωγικό θέμα, ας πούμε. Οπότε είναι αυτό που είναι. Και στη συγκεκριμένη ταινία είναι είναι fun. Πάμε να περάσουμε καλά. Και είναι, αν υπάρχει μια πτυχή του Μπάρτον η οποία περιγράφεται μέσα από τη μουσική, είναι ότι είναι φορτηγατζής. Η μουσική είναι φορτηγατζής. Ναι. Αυτό. Αυτή είναι η προσέγγιση του. Το σκορ είναι φορτηγατζής. Το σκορ είναι φορτηγατζής, λοιπόν. Οπότε. Όχι, σοβαρά το λέω. Και τα υπόλοιπα. Ναι. Και τα υπόλοιπα κομμάτια της μουσικής. Ο Άλαν Χάουαρθ ήταν υποστηρικτικός. Μετέπειτα έβαλε τον γιο του, τον Κόντι Κάρπεντερ, και τον βαφτισιμιό του, νομίζω, τον Davis, τον Άλαν Davis. Αυτοί είναι που βγάζουν τώρα τις δισκάρες, τα Lost Themes, εδώ και 9 χρόνια πια. Έχει βγει το 4ο Lost Themes, το Noir, να τα ακούσετε. Αλλά και με τον Χάουαρθ είχαν αυτό. Ήταν υποστηρικτικός ο Χάουαρθ, έγραφε τα χαλιά, αλλά ο Κάρπεντερ είχε τα βασικά θέματα, ας πούμε, και ως σκηνοθέτης που έγραφε και μουσική έδινε το mood. Εδώ παίρνει πολύ μονολυθική προσέγγιση. Είναι σε φάση ότι έχουμε το intro, το οποίο δεν θυμάμαι να το ξανακούμε στην ταινία πλην των τίτλων τέλους μετά. Και στο ενδιάμεσο έχουμε τα διάφορα synth, τα οποία σε πολύ βασικό βαθμό σου δίνουν τον τόνο. Ότι τώρα απειλεί. Αλλά δεν θα κάτσει τώρα να σου γράψει την απειλή του αρχαίου αυτοκράτορα ή την απειλή του φαντάσματος. Θα σου γράψει μια generic απειλή. Αλλά επειδή είναι synth, δεν είναι generic. Και είναι ένα synth το οποίο δεν ακούγεται όπως οι synth μουσικές των 80s, ας πούμε, δεν είναι Moroder. Οπότε είναι κάτι μοναδικό. Είναι ο ήχος του Carpenter και μου δουλεύει. Αυτό για τη μουσική. Η φωτογραφία είναι του Dean Candy, όπως τα περίμενε κανείς, και η εικόνα της ταινίας είναι εξαιρετική, πάρα πολύ όμορφη ταινία, μια ταινία που εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι είμαστε σε στούντιο
και μπορούμε να έχουμε έλεγχο επί της κατάστασης και εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι έχουμε μία τεχνητή προσέγγιση στα πράγματα. Δηλαδή, από τη στιγμή που περνάμε στον υπόγειο κόσμο, δεν χρειάζεται να είμαστε δέσμοι του ρεαλισμού. Επιτρέπεται τα σκηνικά να φαίνεται ότι δεν είναι αληθινά. Επιτρέπεται να είμαστε σε έναν κόσμο όπου, ας πούμε, στην κρεβατοκάμαρα του Λοπάν έρχονται φώτα πράσινα από κάπου που δεν δικαιολογείται, δεν βγάζει νόημα ρεαλιστικά. Διότι μαγεία, whatever. Βγαίνουν φως από το στόμα του, δεν μπορούν να βγουν από πίσω από μια κολόνα. Έχει μαγικά φώτα, τι θες τώρα. Χρήσιμος ο Λοπάν για στούντιο. Μου αρέσει τέλος πάντων αυτή η προσέγγιση και γενικώς μου αρέσει η προσέγγιση του να ξεπερνάς το ρεαλισμό και να λες ότι δεν υπάρχει ρεαλισμός, πάμε παρακάτω. Και με ενοχλεί από την πλευρά του κοινού η απέτηση να είμαστε δέσμοι του βγήκες και έκανες εξωτερικό γύρισμα και πήγες να με κοροϊδέψεις βάζοντάς το σε στούντιο. Όχι, θέλω όταν χιονίζει το χιόνι να μην είναι ροκανίδια, θέλω να είναι αληθινό χιόνι. Αληθινό χιόνι και ηλάνης. Ναι, θέλω όταν βγαίνουμε έξω να βλέπω τον ήλιο να βαράει. Το απαιτεί αυτό το κοινό. Όχι, αλλά άμα ας πούμε δεις πώς γίνονται οι ταινίες σήμερα, πολύ περιορισμένο το πόσο μπορείς να κλέψεις μία σπηλιά, ας πούμε, που εδώ κλέβουν μία σπηλιά, δεν θα περάσει. Τη θέλει ο κόσμος ρεαλιστική, ενώ πέρναγε τότε, που φαίνεται ότι δεν είναι ρεαλιστική. Το βλέπω και στα Star Trek που βλέπω, στα παλιά επεισόδια περνάνε οι μούφες και όσο προχωράει βλέπεις ότι αρχίζουν και κουνάνε την κάμερα και σκοτεινιάζουν όλα και πρέπει να είμαστε σε μια κατάσταση όπου δεν υπάρχει απαραίτητα ρεαλισμός, αλλά μια επίφαση ρεαλισμού. Κάτσε να ρίξουν να είναι όλο πιο σκοτεινά, να κουνιέται η κάμερα, να είμαστε πιο gritty, να λέμε fuck. Εδώ πέρα είναι σε μια κατάσταση που σου λέει χαλάρωσε, τίποτα από αυτά δεν πρέπει να το δεχτείς ως ρεαλιστικό, διότι δεν έχουμε φύγει από το ρεαλιστικό κόσμο. Είμαστε στον υπόγειο κόσμο, όπου οι κανόνες δεν είναι δικοί σου και δεν θα δώσουν λογαριασμό στα μούτρα σου, είναι του Λοπάν οι κανόνες. Ο Λοπάν ρολάρει με... Κυριολεκτικά. Ναι, ρολάρει έτσι. Με 2 γυναίκες, 3 μπράβους και μία μπάλα με μάτια. Άμα δεν σ' αρέσει... Και ένα σκυλοτέρας. Δεν είσαι καλεσμένος στο Λοπάν. Εμένα μου αρέσει και είμαι καλεσμένος στο Λοπάν. Είναι πανέμορφη ταινία. Είναι τόσο όμορφη ταινία. Είναι από τις πιο όμορφες ταινίες που έχει κάνει ο Κάρπεντερ. Και είναι το αντίθετο του The Thing. Το The Thing εκμεταλλευόταν πάλι ο Dean Candy, νομίζω, στη φωτογραφία. Έχω την εντύπωση που για πολλά χρόνια συνεργάστηκαν σε πολλές ταινίες, επιτυχέστατα. Εκεί ήταν το ψυχρό τοπίο των πάγων, φυσικά όπου ήταν ζεστός ο φωτισμός, ήταν ζεστός ο φωτισμός, δεν είχαμε τέτοια υπερστιλιτζαρίσματα. Αλλά εδώ πέρα είναι θερμά όλα. Τα δερματάκια είναι ροδαλά, είναι κοκκινάκια. Δεν έχει πρόβλημα να ρίξει καμιά 2 σκιές, αλλά το φωτίζει το σωστό flat, γιατί είναι πάνω απ' όλα κωμωδία. Όταν εμφανίζεται ο Λοπάν, εμφανίζεται μέρα μεσημέρι, στα αρχίδια του. Δεν πάει να σου τον κάνει τρομακτικό με τρόπο που θα στον έκανε αν ήταν η ταινία πιο ατμοσφαιρική προς την σοβαρή κατεύθυνση, προς την μυστικιστική κατεύθυνση, προς την horror κατεύθυνση. Όχι, σου λέει ότι είναι ο μεγάλος ανταγωνιστής, ο οποίος άμα σκάσει στο φως της μέρας, δεν πάει να έχεις φορτηγό και τον πατήσεις, πάλι εκεί θα είναι. Από τη στιγμή που έχεις δει τι κάνει, τον βλέπουμε σε ένα φωτισμένο δωμάτιο, μια χαρά υπερφωτισμένο δωμάτιο θα έλεγα, να την πέφτει στη μία από τις 2 μέλουσες παλακίδες του. Οπότε, σε συνδυασμό με το set decoration, ας πούμε, το σκηνογραφικό, βλέπεις τα κόκκινα, βλέπεις τα χρυσά, είναι εκεί, δεσπόζουν. Είναι μια πανέμορφη ταινία, διότι ο Κάρπεντερ θέλει να φτιάξει μια πλούσια οπτικά ταινία. Και ο Κάντι την φωτίζει. Ο Κάντι γενικά έπαιζε ρεαλιστικά, όχι στο από πού έρχεται η συνθήκη, το πώς στείνουμε τη συνθήκη του φωτισμού. Είναι ότι
δεν θα σου βάλω ζελατίνα μπροστά από το φως για να σου κάνω το κίτρινο της ερήμου. Όχι ότι έχουμε έρημο εδώ πέρα, αλλά ότι θα σου κάνω το κίτρινο της ερήμου, θα στο κάνω κίτρινο από παντού. Στο φτιάξω κίτρινο, όλα κίτρινα. Όχι. Είναι σε φάση, έχουμε εδώ το πλατό, έχουμε τα χρυσά, έχουμε τα κόκκινα, έχουμε τα γκρίζα από τα τούβλα και θα στο φωτίσω κανονικότατα. Αυτό είναι ο ρεαλισμός στο φωτισμό, όχι στη συνθήκη. Γιατί η συνθήκη είναι όντως του λέω πάνω. Όποτε έχουμε μπουντρούμι, θα στο φωτίσω όντως λίγο πιο ατμοσφαιρικά, αλλά θα βλέπεις τι θα γίνεται. Θα βλέπεις κανονικότατα πάντα τι θα γίνεται, γιατί πάνω απ' όλα είναι η περιπέτεια και κυρίως η κωμωδία, έτσι. Υπό αυτή την έννοια θα ήθελα να δηλώσω λίγο ότι η ταινία είναι κυριολεκτικά Dungeons and Dragons. Έτσι. Dragons από την Κίνα, Dungeons επειδή είμαστε κυριολεκτικότατα σε μπουντρούμια. Μπράβο τους. Βλέποντας την, μου θύμισε το Dungeons and Dragons, το ίδιο το Dungeons and Dragons προφανώς, αλλά μου θύμισε το Warcraft, την ταινία του Duncan Jones. Οκ, σου αρέσει αυτή. Εμένα προσωπικά μου αρέσει, αλλά μου θύμισε η ενέργειά του σε σύγχρονη ταινία που να μην την νοιάζει ότι θα την κοροϊδέψουν. Μόνο εκεί μπορώ να το πάω. Στο ψηφιακό βέβαια. Ναι, στο ψηφιακό. Στο επιθετικά ψηφιακό, αλλά μου θύμισε, με πήγε εκεί αυτή η ενέργεια, αλλά στην πράξη όντως θυμίζει Dungeons and Dragons, όχι την καινούργια ταινία. Όχι. Ιδιαιτέρως που είχε μαρβελική. Απλά εγώ θα θέλω να πω. Και συγγνώμη, αλλά η φωτογραφία, αυτό που είναι ο βασικός της χαρακτήρας, είναι νομίζω κινέζικο εστιατόριο. Σωστό, μπράβο, ναι, μπράβο. Έχει έτσι κόκκινους τοίχους. Έτσι. Νομίζω ότι χωρίς να ήμουν εκεί, αλλά χωρίς να το έχω διαβάσει, έχω την εντύπωση ότι έπεσε η ατάκα. Θέλουμε να φωτίσουμε την ταινία σαν να έχουμε βγει να φάμε σε κινέζικο εστιατόριο. Ωραία, το οποίο λίγο, μιας και το έθιξες έτσι πολύ ωραία και περιποιημένα και συνοπτικά, ενισχύει το πόσο δεν είναι ρατσιστής ο Κάρπεντερ, χωρίς να βγαίνει από το δρόμο του να πει ότι δεν είναι ρατσιστής. Διότι τις σκηνές τις οποίες βλέπουμε τους πρωταγωνιστές στο σπιτάκι του ενός ή του άλλου είναι ένα κανονικό σπιτάκι. Όταν πηγαίνουμε στο Λοπάν και στο υπόγειο παλάτι είναι που είναι η αισθητική κινέζικο εστιατόριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό ότι δεν έκανε όλη την ταινία κινέζικο εστιατόριο σαν αισθητική. Έκανε τα κομμάτια τα οποία ήταν τα εξωτικά. Γι' αυτό πηγαίνουμε μερικές φορές πέρα από το φαγητό βέβαια. Αλλά το ξέρει αυτό ο μαγαζάτορας και σου λέει θα σου φτιάξουμε μια εμπειρία η οποία θα είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα κομμάτι του τι νομίζεις ότι είναι η Κίνα, η Ινδία ή. Οπότε στο εξωτικό κομμάτι της ταινίας πηγαίνεις και μοιάζει με κινέζικο εστιατόριο, πολύ σωστά το έθεσες. Αλλά στα κομμάτια στα οποία ζουν Κινέζοι απλοί, είναι ένα απλό σπίτι που έχει πράγματα από την Κίνα. Οκ, ως εκεί. Αλλά κατά τα άλλα είναι γήινα χρώματα, κανονικότατα. Νορμάλ. Αυτό. Και αυτά πανέμορφη ταινία. Κουρτ Ράσελ. The Incredible Nightcrawler. Αυτός είναι ο Κουρτ Βάγνερ. Όσο περνάνε τα χρόνια, με εξαίρεση κάποιες ταινίες που δεν του πηγαίνανε, όπως το Soldier, μια ταινία του 96-97, ο Κέρτ Ράσελ εδραιώνεται στο μυαλό μου ως ένας από τους απόλυτους πρωταγωνιστές όλων των εποχών. Διότι είχε την άβρα σαν Κέρτ Ράσελ του μάτσο, αλλά ποτέ του δεν φοβόταν να τσαλακωθεί. Ποτέ του δεν ενδιαφερόταν να το παίξει σκληρός, ακόμα κι αν έπιθε. Αυτό το εκτιμώ σε όλους οι οποίοι μπορούσαν να περαστούν για σκληροί και προς τιμή τους όλοι θελήσανε να περάσουν μια φάση που να μην περνιούνται για σκληροί. Και ο Σταλόνι και ο Σβατζενέκερ περάσαν τέτοιες φάσεις. Γι' αυτό έκανα κάποιες στροφές στην κωμωδία με διάφορους βαθμούς επιτυχίας, κυρίως ο Σταλόνι. Ο Κέρτ Ράσελ όμως ήταν πιο κοντά, θα τον έλεγα πιο πολύ σαν προκάτοχο του Μπρουζ Βίλις. Το αστείο είναι ότι ο Σταλόνι είναι πιο αστείος. Ναι, εκφύσεως, όντως, αλλά δεν τα κατάφερε. Όντως. Γιατί έχει κοιτσά το χιούμορ, και έχει κοιτσά τη αισθητική. Οπότε διάλεγε και κοιτσά τα σενάρια. Εντάξει, το Stop or My Mom Will Shoot, ας πούμε, που είναι μια μνημειώδης. Ξέρεις ποιος το έχει γράψει αυτό, Όχι. Blake Snyder. Όντως, το έλεγε στο βιβλίο ότι έχεις δίκιο. Πω, ναι. Αλλά το λέω με την έννοια ότι όταν βλέπω να λέει αστεία ο Σταλόνι, τον βρίσκω αστείο. Ναι, είναι όντως αστείο. Ναι. Ο άλλος δεν είναι αστείος. Όχι. Τα αστεία του στην πραγματική ζωή του Σβατζενέγκερ είναι cringe. Ναι. Ενώ ο Σταλόνι είναι legit, έχει πλάκα. Παράξενα πράγματα. Βέβαια το Stop or My Mom Will Shoot είναι, ξέρεις, από κόντρα Σβατζενέγκερ και Σταλόνι. Είναι φάρσα ένας από τον άλλον. Λοιπόν. Anyway, ο Κέρτ Ράσελ λοιπόν νιώθω ότι είναι προκάτοχος του Bruce Willis με την έννοια ότι είναι πιο πολύ καθημερινός τυπάκος. Ναι, το θεληματικό πηγούνι σε μια άλλη ζωή θα ήταν ο Captain America. Ο γιος του έγινε για λίγο Captain America στη Marvel, στην τηλεόραση. Θα μπορούσε να είναι ένας
άνω του φυσιολογικού ανθρώπου σαν ήρωας. Έχει παίξει ρόλους τέτοιους, αλλά του πήγαινε πάρα πολύ όταν συνεργαζόταν με το Carpenter, διότι ο Carpenter του βγάζει την ανθρώπινη πλευρά, που όμως επειδή έχει και αυτή την, καταχρηστικά θα το πω τώρα, αλφα ας πούμε άβρα, έβγαινε ένας πολύ ικανός, πολυμήχανος πρωταγωνιστής. Εδώ πέρα είναι γνωστό, το έχετε ακούσει από κάθε άρθρο ή βίντεο που μιλάει για τη συγκεκριμένη ταινία. Αν έχετε πάει και στο Midnight Express, έχετε ακούσει και εισαγωγή που το λέει αυτό. Έχει τη συνθήκη να παίζει έναν John Wayne. Αλλά έναν John Wayne ο οποίος δεν ξέρει τη σωστή λύση, ένας χαρακτήρας του John Wayne που έχει τη λύση για κάθε πρόβλημα, ας πούμε, έχει την ψυχραιμία. Ουσιαστικά μιμείται τη μανιέρα του John Wayne. Και θα έλεγα ότι έχει και μια δόση Harrison Ford. Πολύ μικρή δόση. Τύπου μπλέκω σε πράγματα τα οποία είναι παραπάνω από εμένα και αυτοσχεδιάζω σε κάθε μου κίνηση. Όχι ότι παίζει τον Harrison Ford. Και μετά γυρνάω και χαμογελάω στραβά και συνεχίζω. Ακριβώς. Και συνεχίζω και όποια και αν με χαστούκισε στην αρχή, στην πρώτη πράξη της ταινίας, μετά ξέρουμε όλοι πώς θα μου τριφτεί με τρόπο που θα με αποσπάσει, ας πούμε. Έχει... Θα κάνω... Ναι, αυτό. Και υπάρχει μια... Αυτό κάτσε, ποιον κάνεις τώρα? Το Harrison Ford που τον φυλάνε και κάνει... Μου θυμίζει στους Αντιντόνα, έναν από τους Αντιντόνα. Λοιπόν, ένα αυστραλέζικο κωμικό τρίο. Anyway, ταυτόχρονα ενώ είναι ξεκάθαρα αλαζόνας, είναι ξεκάθαρα ένα βλαχαδερό. Υπάρχει έντονα η άβρα του βλαχαδερού σε κάποιους ρόλους του Kurt Russell, όταν ο ίδιος θέλει να το βγάλει προς τα έξω. Εδώ υπάρχει η άβρα του βλαχαδερού, υπάρχει η άβρα του ηλίθιου, υπάρχει όμως η άβρα του γενναίου. Ουσιαστικά είναι ο γενναίος, ο οποίος μερικές φορές η γενναιότητα και η ηλιθιότητα φάπτονται. Και εδώ αυτό ακριβώς συμβαίνει. Οπότε δεν θα πω ότι ο Carpenter βγήκε από το δρόμο του να κάνει αποδόμηση του αρχετύπου του John Wayne και του cowboy, αλλά σίγουρα κοιτάει το αρχέτυπο του cowboy λοξά. Γι' αυτό λέω πάλι για έλλειψη ατζέντας. Δεν πάει να κάνει ατζέντα ντε και καλά ότι θα κλείσω το μάτι και θα σας αποδομήσω κάτι τώρα, αλλά είναι πιο πολύ ότι δεν θα είχε πλάκα αν ο John Wayne ήταν βλάκας και έμπλεκε με την Chinatown, η οποία, με την υπερφυσική Chinatown. Και αυτό και εκεί καθοδηγεί τον Kurt Russell. Δεν χρειάζεται να πω για το χάρισμα του Kurt Russell, δεν χρειάζεται να πω για το κωμικό timing του Kurt Russell. Λέμε για τον Chris Hemsworth τώρα και καλά κάνουμε. Ο τύπος είναι άξιος. Παρεπτόντως είδα το Furiosa, ο τύπος μπορεί να κάνει τα πάντα και μπράβο του. Και τώρα που έχει 45 πάει στην όριμη φάση του από το Furiosa και μετά. Αλλά ο Kurt Russell έχει προϋπάρξει. Στο πόσο ανέσχυντα μπορεί να βουτήξει στην κωμωδία, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να βγάλει και ερμηνεία κανονικότατη και ταυτόχρονα μπορεί να είναι και action star. Και εδώ είναι τα 2 από τα 3 σίγουρα. Το τρίτο, η σοβαρή ερμηνεία, το να βγάλει πιο προσγειωμένα συναισθήματα, πιο down συναισθήματα, δεν υπάρχει γιατί δεν του ζητείτε. Δεν είναι γραμμένο τίποτα τέτοιο. Αν του ζητούνταν, θα το έκανε. Θεός, θρύλος, δείτε το Monarch Legacy of Monsters, το σύμπαν του Godzilla, του αμερικάνικου, για να δείτε τον Kurt Russell και το γιο του να παίζει τον νεαρό Kurt Russell. Okay. Σε μεγάλο βαθμό η ταινία είναι ο Kurt Russell, διότι έχει την ενέργειά του και στηρίζεται στην ενέργειά του, και χωρίς αυτή την ενέργεια δεν ξέρω αν θα δούλευε η ταινία. Και είναι μια πολύ ιδιαίτερη ενέργεια, η ενέργεια ενός τύπου ο οποίος προχωράει, το έχει, αλλά δεν το έχει. Είναι ένας τύπος ο οποίος δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει, απλά δεν τον νοιάζει και λέει πάμε, το έχουμε. Και μπαίνει μέσα και βγάζει άκρη χωρίς να το έχει. Μόνο ο Kurt Russell θα μπορούσε να το κάνει αυτό και στη συγκεκριμένη φάση. Δεν ξέρω ποιος άλλος έχει αυτή την ενέργεια. Είναι πάρα πολύ δύσκολη να την πετύχεις, διότι δεν είναι κάτι το οποίο θα το δουλέψεις και θα το βρεις, πρέπει να το έχεις ελαφρώς. Και ο Kurt Russell ήταν από αυτούς που το είχαν για κάποιο λόγο. Παίζει και είναι γραμμένο και η προσέγγιση είναι έτσι, να είναι ναι ο John Wayne, αλλά ο John Wayne ο οποίος συναντιέται με τον Clark Gable σε screwball comedy, όπου έχει τον Clark Gable και την Jean Harlow, οι οποίοι φλερτάρουν με ατάκες οι οποίες στην επιφάνεια είναι επιθετικές, αλλά από κάτω φλερτάρουν, το οποίο αργότερα το πήρε και το έκανε σε πολύ πιο υποτονικό επίπεδο και ο Harrison Ford. Τη δεκαετία του 80 το έκανε πολύ αυτό. Και υπάρχει αυτό το στοιχείο του screwball comedy και το έχει πει ο Carpenter ότι έτσι το σκηνοθέτησα.
και δουλεύει αυτό το στοιχείο και είναι εξαιρετικός σε αυτό ο Κερτ Ράσελ, ο οποίος έχει την ικανότητα να μην παίρνει τον εαυτό του στα σοβαρά χωρίς να υποτιμά το χαρακτήρα τον οποίο παίζει. Το οποίο δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, ένας ηθοποιός ο οποίος παίζει κωμωδία και δεν παίρνει τον εαυτό του στα σοβαρά, είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο να βγει. Marvel. Ναι, ότι υποτιμώ τον χαρακτήρα. Και χωρίς να έχω δει το Thor 4, έχει γίνει ανέκδοτο το πόσο δεν έχω δει. Άμα βγαίνει ο Hemsworth και ζητά συγγνώμη για το Thor 4. Χωρίς να έχω δει το Thor 4, ο Hemsworth το Thor 4 κοροϊδεύει τον εαυτό του. Μιλάω για μετρή που δεν έχω δει. Έχεις δει προφανώς κλιπάκια. Έχω δει κλιπάκια, ναι. Δεν είναι ωραίο. Και στο Thor 3 το κάνει, απλά στο Thor 3 ψιλοπερνάει. Υπάρχει συναισθηματικός πυρήνας. Υπάρχει ένα ταξίδι χαρακτήρα και στον κοροϊδεύει. Γιατί στο τέλος παίρνει πάνω του. Τα έχουμε πει. Τέλος πάντων, δεν είναι εύκολο να μην κοροϊδεύεις τον εαυτό σου και να μην υποτιμάς το χαρακτήρα σου ότι αυτό ο χαρακτήρας που παίζει είναι ένας βλάκας και κοίτα το βλάκα. Κοροϊδέψτε, γελάστε με τον ηλίθιο. Δεν ισχύει αυτό. Εδώ πέρα παίζει ένα βλάκα. Ο ηθοποιός είναι πιο έξυπνος από το χαρακτήρα που παίζει, αλλά τα πράγματα που κάνει ο χαρακτήρας του είναι πάντα θαυμαστά. Είναι θαυμαστή η στάση του απέναντι στο πρόβλημα. Ότι πάμε, το έχουμε. Θα τους κάνουμε όλους κοιμά. Δηλαδή εκεί που γυρνάει στο ασανσέρ στους συμπολεμιστές και λέει το έχουμε, πάμε, νιώθω πολύ καλά. Έχει πάρει και το ελιξίριο, έτσι. Ναι, νιώθω πάρα πολύ καλά, θα πεθάνουν όλοι. Βασικά να σας πω κάτι, νιώθω ανίκητος. Ναι, αυτό. Αυτό είναι η σωστή στάση απέναντι στη ζωή. Νιώθω ανίκητος, θα τους γαμίσουμε. Δεν το έχεις, κανείς δεν το έχει, αλλά νιώθω ανίκητος. Αυτό λοιπόν πολύ δύσκολο να το κάνεις. Που ταυτόχρονα τον βλέπεις και τον κοροϊδεύεις λίγο τον τύπο, αλλά η στάση του είναι όντως ηρωική και κρατάει την ταινία. Και όπως είπες, δεν είναι μόνος του, είναι διάδα από γραψίματος με τον Dennis Dunn, ο οποίος έχει γραφτεί να είναι ο τυπικός πρωταγωνιστής που θα ήταν σε μια τέτοια ταινία, με την έννοια ότι είναι ο τύπος που μπλέκει με μια κατάσταση που ξέρει περίπου τι παίζει, δηλαδή την έχει ακούσει την ιστορία, μέχρι εκεί, όχι παραπάνω, και ξέρει πολεμικές τέχνες. Άρα είναι ο σωστός πρωταγωνιστής για τη συγκεκριμένη ιστορία. Και στις περισσότερες ταινίες Hong Kong αυτός θα ήταν ο πρωταγωνιστής, έτσι. Αυτός θα ήταν ο πρωταγωνιστής, αλλά επειδή έχουμε μια ταινία για δυτικό κοινό, έχει γίνει μια αντιστροφή όπου παίρνεις τον δεύτερο αγωνιστή που θα είχε κανονικά η ταινία και τον βάζεις μπροστά για το δυτικό κοινό. Αλλά κρατάς από το σενάριο τον πρωταγωνιστή ο οποίος ξέρει πολεμικές τέχνες και το έχει λίγο παραπάνω να αντιμετωπίσει και δημιουργείς πολύ ωραία ισορροπία ανάμεσα σε αυτούς τους δύο και είπαμε ότι ο Ράσελ κρατάει την ταινία και πάλι δεν ξέρω κατά πόσο θα κράταγε την ταινία μόνος του. Είναι ένας τύπος ο οποίος χρειάζεται... Straightman. Χρειάζεται κάποιον να του πει, αν όχι, γιατί ο χαρακτήρας που παίζει ο Dennis Dunn είναι όσο φοβάται και ο χαρακτήρας του Ράσελ. Και ο ένας με τον άλλον λένε το έχουμε, απαντάει ο άλλος ναι το έχουμε. Και παίρνουν θάρρος, δίνει ο ένας θάρρος στον άλλον και ορμάνε. Από μόνος του ο ένας ή ο άλλος θα γυρνούσε πίσω με την ουρά στα σκέλια και θα έλεγε «Α, φοβάμαι, δεν το έχω». Χρειάζεται ο ένας τον άλλον για να έχουν αυτό το ρεπαρτέ όπου δίνει θάρρος ο ένας τον άλλον και επιπλέον χρειάζονται το χαρακτήρα της Κατράλ, η οποία φέρνει έναν ψυχοπαθολογικό σχεδόν τσαμπουκά απέναντι στην κρίση ότι κινδυνεύουμε όλοι και αυτή σκέφτεται ακόμα το πώς θα... σκέφτεται άλλα πράγματα. Χρειάζεται ο ένας να χτίζει πάνω στον άλλον, το οποίο πηγαίνει πίσω σε αυτό που είπα για την κωμωδία, όπου χτίζουμε το ένα πάνω στο άλλο. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο δίδυμο ο Ράσελ με τον Ντάν. Είναι ένα δίδυμο που χρειάζεται για να δουλέψει η ταινία. Πλάκα στην πλάκα περιέγραψες τους Big Three, έτσι. Han, Leia, Luke. Han, Leia, Luke, με την διαφορά ότι αν πέσει ένας κομίτης και χτυπήσει τον Han και την Leia, ο Luke, sorry, αλλά το έχει να το πάρει πάνω του και να κρέμονται όλα τα αρχίδια του Luke. Εδώ πέρα δεν το έχει να το πάρει πάνω του ο Dan, ο χαρακτήρας του Dennis Dunn. Ο Dan και δεν το έχει να το πάρει πάνω του ο χαρακτήρας του Russell. Χρειάζονται και οι τρεις
για να δουλέψει. Και ακριβώς επειδή είναι κωμωδία και όλοι πρέπει να έχουν λίγο το «Α, φοβάμαι», «Α, το έχουμε», πρέπει να γελάμε και λίγο με την κατάσταση. Ενώ το Star Wars που δεν είναι κωμωδία, πρέπει οι ήρωες, όταν έρχεται η ώρα να πάρουν την απόφαση, να μην γελάμε και να την παίρνουν λίγο πιο στα σοβαρά. Και μου άρεσε πάρα πολύ η δυναμική αυτών των δύο, που ήταν αυθεντικά φιλική, χωρίς να είναι υπεράνω του να τσακώνονται ή να είναι... Αστερίξ Οβελίξ μωρέ τσακωμή τώρα. Ναι, Αστερίξ Οβελίξ, αλλά επίσης όλη η ταινία βασίζεται στο ότι του χρωστάει λεφτά και καλή η φιλία, αλλά θα μου δώσεις τα λεφτά. Το τέλος είναι χαρακτηριστικό που λέει έλα τα κέρδισες και τα μετράει και είναι σε φάση βασικά ναι τα κέρδισα όντως. Δεν είχε η καρδιά μόνο. Ναι, και πάλι στα πλαίσια της κωμωδίας μην το παραχέζουμε ούτε με τις φιλίες ούτε με τα τίποτα, πρέπει πάντα να βγάζουμε και λίγο γέλιο. Και δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι για τον Dennis Dun, αλλιώς να περάσω στην Κατράλ. Όχι, έχω να πω για τον Dennis Dun. Θέλω να πω ότι μια ειδοποιώς διαφορά μεταξύ του Dun και του Russell, των χαρακτήρων τους, είναι ότι ο Men μπλέκει σε κάτι που δεν γνωρίζει και τον ξεπερνά, ο άλλος μπλέκει σε κάτι που γνωρίζει πάρα πολύ καλά και τον ξεπερνά. Το γνωρίζει από τους θρύλους. Θέλει να το αποφύγει. Είναι κομμάτι της κουλτούρας του και το φοβάται, θέλει να το αποφύγει. Δηλαδή αυτός ξέρει τι φοβάται. Ο άλλος δεν ξέρει με την μπλέκει. Μερικές φορές φέρεται απερίσκεπτα. Όντως και αυτός κάποια στιγμή θα βλέπει το τέρας και θα λέγει εντάξει, άντε γαμηθείτε, φεύγω. Αλλά ο άλλος μπλέκει με τους βουρδούλακες της δικής του κουλτούρας. Οπότε, αν ήταν αυτός πρωταγωνιστής, ο τόνος της ταινίας όφιλε να είναι κάτι άλλο. Αλλιώς θα πρέπει να το πας σε πολύ σκληρότερη φάρσα. Θα πρέπει να το πας όντως σε καρτούν τύπου Steven Chow, Kung Fu Hustle δηλαδή, Shaolin Soccer. Άρα, εφόσον ο Carpenter επέλεξε τέτοια. Μάλλον, εφόσον ο χαρακτήρας που πρωταγωνιστεί είναι ο Barton, αν και ο ήρωας θεωρώ ότι είναι ο Dan. Αυτός έχει το αρχικό θέλω, ξέρω εγώ, το μεγάλο, το ευγενές. Αλλά οι ισορροπίες είναι σωστές, διότι έχει το θέλω, έχει την ευγενική, ηρωική το ταξίδι, αλλά λέει στον Μπάρτον μόνος μου δεν το έχω, έτσι. Έλα να βοηθήσεις να σώσουμε την κοπέλα μου. Έτσι, μπράβο. Οπότε είναι δίδυμο, αδιάσπαστο. Άμα δεν πάει μαζί του, δεν το έχει. Ναι. Πρέπει να είναι πάντα και οι δύο μαζί για να δουλέψει η ομάδα και ισχύει και υποκριτικά αυτό. Δηλαδή ο ένας βασίζεται στον άλλον. Συμφωνώ. Απλά να πω κάτι που τους ενώνει τώρα, από τη δεύτερη πράξη και μετά. Μάλλον όχι, από την πρώτη πράξη και μετά. Δεν ξέρω αν έχετε δει ένα άνιμε καινούριο, δεν έχει βγει ακόμα η δεύτερη σεζόν, τη στιγμή που μαγνητοσκοπούμε αυτό το βίντεο, που λέγεται Chainsaw Man. Στο οποίο ο πρωταγωνιστής είναι ο Denji, ένα υβρίδιο ανθρώπου δαίμονα τέλος πάντων, και έχει ένα από τα πιο ευγενή κίνητρα που είχε ποτέ χαρακτήρα στη μυθοπλασία την παγκόσμια και γενικά να γαμίσει. Να χάσει την παρθενιά του. Θέλει ένα ζευγάρι βυζιά. Κυριολεκτικά έχει ψύχωση με τα βυζιά. I get it. Τίποτα. Άκρατος Ιαπωνέζικος, ναι, αυτό. Τουλάχιστον είναι βυζιά και όχι κόλλος, γιατί οι Ιαπωνέζοι έχουν μια έμφυτη ευγένεια. Λοιπόν, και δεν ξεπέφτουν σε κόλλους. Ναι. Γιατί ο κόλλος είναι κάτω από το. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ πέρα ο άνθρωπος δεν έχει το ευγενές κίνητρο να γαμίσει. Ο Dennis Dun έχει το ευγενές κίνητρο να παντρευτεί. Που αυτό υπονοεί ότι θα γαμίσει κιόλας. Και ταυτόχρονα από ένα σημείο και μετά το έχει και ο Kirk Russell. Λέει κιόλας. Το περίμενα τόσα χρόνια. Ναι, τόσα χρόνια τον παιδικό μου έρωτα. Ναι. Δούλεψα αυτό. Έχει έρθει η ώρα μου για γυναίκα τώρα. Ναι. Τι θες. Και ο Kirk Russell γνωρίζει την Kim Cattrall. Και έτσι θα μπούμε σιγά σιγά και προς το χαρακτήρα της Kim Cattrall. Όχι που γνωρίζει την Kim Cattrall. Τη βλέπει στο αεροδρόμιο και λέει «Α, ποια είναι αυτή». Αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ευγενέστατο κίνητρο, θεωρώ. Ακόμα και στην νουγκ μορφή του, μου αρέσει πάρα πολύ το κόνσεπτ ότι όπα. Και πηγαίνει, συγγνώμη, χωρίς να έχει κάποιο σχέδιο. Απλά εμφανίζεται μπροστά της. Ναι, έτσι, αυτό. Και το παίζει. Ο Ράσελ παίζει και τη γοητεία σε εκείνο το σημείο και το τέτοιο. Και τη βλακεία του βλαχαδερού. Όχι τη βλακεία του βλαχαδερού. Τη βλακεία. Τελεία, γιατί το βλαχαδερό δεν είναι βλάκας απαραίτητα. Αλλά αυτό συγκεκριμένα είναι και βλάκας και βλαχαδερό. Είναι βλακαδερό. Οπότε αυτό. Ήθελα να παρατηρήσω αυτό το πράγμα του ενώνει και μου αρέσει πάρα πολύ. Σε πολλές ιστορίες το κίνητρο είναι το άλλο φύλο, ο έρωτας τέλος πάντων, αλλά αν το καλοσκεφτείτε στις περισσότερες περιπέτειες, δράσεις κτλ., άλλο είναι το θέλω του ήρωα και παρεμπιπτόντως γνωρίζει και τον έρωτα, μερικές φορές, τις περισσότερες φορές, πολύ βεβαιασμένα. Εδώ πέρα, ναι, είναι τα λεφτά, αλλά πολύ γρήγορα είναι σε φάση θα μπλέξω σε περιπέτεια με την Kim Cattrall. Φύγαμε. Και ξέρετε κάτι, ταυτίζομαι 100%. Και μπορούμε να περάσουμε στην Kim Cattrall τώρα, γιατί διθύραμβη για την Kim Cattrall. Ναι, δεν. Θα πω. Και είναι και καστανή εδώ, δεν είναι ξανθιά. Ναι, έχουμε θέματα.
Βέβαια θα πω ότι τα μάτια δεν είναι ωραία, αλλά δεν μπορούσα να κάνω. Είναι ψεύτικα. Φαίνεται ότι είναι ψεύτικα, ναι. Είναι πολύ. Το θέλει επιλογή να κάνει. Είναι πολύ. Δηλαδή τις κάνει κοντινά και λες τι είναι αυτό που έχει στα μούτρα. Δεν δουλεύουνε, αλλά ποτέ δεν θα δουλεύανε. Έπαθε Hobbit. Ποτέ δεν θα δουλεύανε τόσο ψεύτικη φακή. Τέλος πάντων, η Kim Cattrall νιώθω ότι δεν της πάει ο ρόλος σε έναν βαθμό. Τι θέλω να πω. Την έχω δει σε πολλά πράγματα και πάντα έχει μια αυτοπεποίθηση. Εδώ μου δίνει την αίσθηση ότι δεν έχει αυτοπεποίθηση. Το στηρίζει παρόλα αυτά. Αλλά νιώθω ότι παίζει κάτι που δεν της είναι 100% ξεκάθαρο. Αυτό που της ζήτησε ο Carpenter είναι να παίξει screwball comedy τύπου His Girl Friday, δεκαετία του 30, πάρα πολύ γρήγορες ατάκες και ο χαρακτήρας της είναι δυναμική δημοσιογράφος από ταινία screwball comedy της δεκαετίας του 30, η οποία εμφανίζεται σε κάποιον επιχειρηματία και του λέει, τον ακολουθεί από πίσω κτλ. Όπως γινόταν σε αυτές τις ταινίες. Και αυτό το δυναμική δημοσιογράφος που μιλάει γρήγορα, νιώθω ότι δεν της πάει. Παρ' όλα αυτά το κάνει εξαιρετικά. Δηλαδή, αναγνωρίζω ότι δεν της πάει, αλλά δεν με πετάει έξω. Και γιατί δεν με πετάει έξω, διότι υπάρχει χημεία με τον Ράσελ και αυτό είναι που έχει εν τέλει σημασία. Δηλαδή αυτό που ζήτησε ο Carpenter να τσακώνονται και να φλερτάρουν ταυτόχρονα και να υπάρχει ένας φορτισμένος αέρας, δουλεύει 100%. Να σου πω, Ford Capsule. Ναι. Temple of Doom, έτσι είναι τελείως αυτό. Και αυτό βασίζεται στη δεκαετία του 30 και σε αυτό που περιγράφω. Πλακώνονται, γουστάρονται, λέει Αχάν. Πλακώνονται, γουστάρονται. Απλά εδώ το σκηνοθέτησε έχοντας στο μυαλό του το screwball comedy ευθέως. Ήθελε να το κάνει έτσι. Γι' αυτό και είναι ο χαρακτήρας της, αν όχι δυναμική δημοσιογράφος, η άλλη είναι δυναμική δημοσιογράφος, δυναμική δικηγόρος. Απλά νιώθω ότι όταν δεν είναι ο Ράσελ μαζί της και πρέπει να παίξει τη δυναμική δικηγόρο, κρεμιέται με την έννοια ότι πουθενά δεν έχω δει την Kim Cattrall με αμηχανία, εκτός από τις σκηνές εδώ πέρα που κάνει τη δυναμική δικηγόρο. Νιώθω ότι δεν ήξερε πώς να το προσεγγίσει και φαίνεται σε αυτές τις σκηνές που είναι μόνη της. Όταν όμως είναι με τον Ράσελ, είναι χρυσάφι αυτό που υπάρχει επί οθόνης και αυτό χρειαζόταν η ταινία. Και αυτό που είπα στην αρχή, ότι κάποια πράγματα του σενάριο τα περνάω από κάτω, ναι, άμα δω τις σκηνές όπου κάνουν έρευνα χωρίς την μανία του σκηνοθέτη, θα πω ότι whatever, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο αυτό που βλέπω. Η μανία του σκηνοθέτη είναι που το κάνει να δουλεύει και σε αυτά τα πλαίσια η Cattrall ακολουθεί, διότι φέρνει μια μανιώδη ενέργεια η οποία σε αυτούς τους ρόλους δυναμική δημοσιογράφος, screwball comedy, πρέπει να υπάρχει η τέλεια ισορροπία του σπάει αρχίδια. Είναι πολύ εκνευριστικός χαρακτήρας, δηλαδή είναι πιεστικός χαρακτήρας. Είναι ο χαρακτήρας που σου λέει χαλάει τη φασούλα μου, ρε. Συγγνώμη, πρέπει να είναι εκνευριστικός χαρακτήρας, αλλά ταυτόχρονα αξιαγάπητος χαρακτήρας. Και πρέπει να βρεις αυτή την τέλεια ισορροπία. Διότι ο χαρακτήρας, ο αντίστοιχος του Ράσελ στα πλαίσια του screwball comedy, είναι ο χαλαρός. Είναι ο τύπος που θα τον συμπαθήσεις εύκολα, διότι βλέπει τα πράγματα χαλαρά. Δηλαδή του λες πάμε να εισβάλλουμε και σου λέει το έχουμε. Και κλείνει το ματάκι και τον συμπαθείς. Γι' αυτό είναι βλάκας. Ενώ η άλλη είναι έξυπνη, αλλά ταυτόχρονα χαλάει τη φάση. Αλλά είναι πιο δύσκολο να τη συμπαθήσεις, διότι είναι εκνευριστική. Και η Kim Cattrall έχει τέλεια την ισορροπία του. Ναι, είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος είναι πιεστικός και σε πιέζει και σε εκνευρίζει, αλλά ταυτόχρονα είναι αξιαγάπητη και δουλεύει πάρα πολύ η χημεία. Έχω τεράστιο κράσι στην Kim Cattrall από τότε που την είχα πρωτοδεί στη μεγάλη των Μπάτσον σχολή νούμερο κάτι. Δεν ξέρω αν ήρθε μετά ή πριν τη Sharon Stone. Τις είχα μπερδέψει αυτές οι δύο όταν ήμουν μικρός. Μετά την είδα στο Sex and the City και μετά την έχω δει σε πολλά πράγματα κι εγώ. Δεν ενδιαφέρει το Carpenter ούτε και το σενάριο να τη χτίσουν
στην πλευρά της, την επαγγελματική. Είναι απλά η πρόφαση του γιατί βρίσκεται εδώ. Αυτό που τους ενδιαφέρει είναι να είναι το love interest του Kurt Russell και σύντομα να γίνει και αυτή η κοπελιά που βρίσκεται σε κίνδυνο και πρέπει να τη σώσουν. Plus, δεν είναι μόνο αυτό. Ενώ η κοπελιά του Dennis Dunn όντως είναι μόνο αυτό. Οπότε σε αυτά τα πλαίσια μια χαρά περνάει ο χαρακτήρας. Είναι πολύ υποτιμημένη ηθοποιός, νιώθω, η Kim Cattrall. Δεν ξέρω αν μπορεί να παίξει τα πάντα. Δεν με ενδιαφέρει να ξέρω αν μπορεί να παίξει τα πάντα. Η ίδια φαίνεται ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος και έχει επιλέξει αντίστοιχα έξυπνα τους περισσότερους ρόλους της. Επιλέγει ρόλους που της πάνε και που μπορεί να πατήσει με τις δυνατότητες που ξέρει ότι έχει. Φαίνεται ότι ξέρει ότι έχει δυνατότητες και ποιες είναι αυτές και που μπορεί να χτυπήσει ταβάνι. Και ποντάρει σε αυτές όταν επιλέγει ρόλους. Είναι η μόνη που δεν θα ήθελα να δολοφονήσω με πολύ μαύρη διάθεση και μίσος στην καρδιά μου από την τετράδα του Sex and the City. Ξεκάθαρα είναι η μόνη που δεν θα ήθελα να δολοφονήσω. Το νόημα με την τετράδα του Sex and the City είναι ότι θες να την δολοφονήσεις και γι' αυτό τους αγαπάς. Έχεις τελείως διαφορετική ανάγνωση από το 99% του πληθυσμού που τους αρέσει το Sex and the City. Okay. Λοιπόν, δεν λέω ότι κάνεις λάθος. Δεν μπορώ να τις αγαπήσω, θέλω να τις σφάξω. Την Kim Cattrall και την αγαπάω και δεν θέλω να τις σφάξω. Λοιπόν, αν υπάρχει. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο παραπλανητική όσο σειρά. Όσο πιο εκνευριστικές είναι, τόσο πιο πολύ δουλεύει η σειρά. Και αυτό θέλω να καταλήξω. Ναι, οι χαρακτήρες είναι γραμμένοι να είναι. Όχι, τέλος πάντων, δεν είναι γραμμένοι για να είναι αυτό, αλλά καταλήγουν να είναι αυτό. Το Sex and the City είναι μια από τις πιο παραπλανητικές σειρές πάνω στο φεμινισμό. Είναι σκουπίδι και πηγαίνει το φεμινισμό 10 βήματα πίσω. Anyway. Η Kim Cattrall βγαίνει αλόβητη από όλα αυτά και στη συγκεκριμένη ταινία το point είναι να έχει χημεία με τον Kurt Russell και έχει χημεία με τον Kurt Russell. Να έχει τσαγανό και έχει τσαγανό. Να παίζει μία τύπου Lois Lane και παίζει μία τύπου Lois Lane. Απλά και ωραία. Θα ήταν καλύτερη η Kate Capshaw η ίδια στο ρόλο, αυτή που παίζει το Love Interest στο Indiana Jones 2. Μπορεί. Αλλά νομίζω ότι η Kim Cattrall είναι πιο πληθωρική σε αυτό που κάνει. Οπότε, μπράβο, δεν ξέρω γιατί ανέφερα την Capshaw, γιατί μου θύμισε το ζευγάρι, ας πούμε, εκείνο το ζευγάρι. Αυτό. Μπράβο στην Kim Cattrall, μπράβο πάντα στην Kim Cattrall. Πόσο είναι, 70 τώρα. Call me. Πάρε με τηλέφωνο, δεν έχει σημασία. Δεν θα γεράσεις ποτέ. James Hong. Okay. Ο James Hong σε αυτή την ταινία είναι ήδη 86 χρονών, γιατί τώρα υποθέτω είναι κάπου στα 120. Νομίζω το έχουμε ξανακάνει αυτό το αστείο. Δεν θα σταματήσει ποτέ ένα αστείο στο μυαλό μου, γιατί ο James Hong φέτος τον άκουγα στο Kung Fu Panda 4, ξέρω εγώ. Εν τω μεταξύ ακούγεται πολύ κοντά στο που πάνε τα 4. Anyway, είναι ένα αρχέτυπο μόνος του ο James Hong στο Hollywood. Είναι μια εμβληματική φιγούρα που έχει αποδείξει ότι μπορεί να παίξει τα πάντα. Λίγο πιο συχνά παίζει τον γκρινιάρη Κινέζο. Ή τον μπούφο Κινέζο. Αλλά αν είναι δυνατόν. Να βάλει καινούργια μούτρα, άμα θέλει, να μην τον παίρνουν, να παίζει τον γκρινιάρη Κινέζο. Κι όμως, όταν πρωτεμφανίζεται σε αυτή την ταινία, μια χαρά με πείθει για την απειλή του, σαν Λοπάν. Ναι, αλλά θέλω να πω, έχει φάτσα για. Είναι καμπανόφατσα. Για γκρινιάρη. Εντάξει. Και είναι Κινέζος. Λοιπόν, οπότε λίγο την έχει πατήσει, ξέρω εγώ. Εντάξει, ναι, την έχει πατήσει με μια καριέρα 70 ετών στο Hollywood, ναι. Anyway, το θέμα είναι ότι όποτε εμφανίζεται σαν η άλλη μορφή του Λοπάν, δηλαδή ο πρωτό. Μπράβο. Μου δουλεύει σαν απειλή. Και στη slapstick πλευρά του, η κομική του πλευρά, αυτή που πηγαία του βγαίνει και είναι εξαιρετικός πάντα σε αυτήν, είναι όταν είναι ο πραγματικός Λοπάν, ο γέρος, που έχει σώμα, αλλά είναι γερασμένο, είναι σε αναπηρική πολυθρόνα, ας πούμε. Και παίζει αυτό το διπλό ρόλο. Και θέλω να κάνω εδώ μια σύγκριση με το Trigger Warning Rise of Skywalker, που έχουμε έναν μαύρο μάγο, ο οποίος παρασκηνιακά κάνει πράγματα και ενίοτε είναι και ανήμπορος, ενίοτε όμως δεν είναι ανήμπορος, και αλλάζει το σχέδιό του με το που παίρνει ένα στοιχείο. Εδώ το κάνει σωστά, στην άλλη ταινία το κάνει λάθος, με την έννοια ότι εδώ πρώτον το σχέδιό του αλλάζει κάπου στη μέση της ταινίας που λέει δεύτερη πρασινομάτα, ωραία, τη μία θα τη θυσιάσω που χρειάζεται η τελετή, την άλλη θα την παντρευτώ. Δεν χρειάζεται να επιλέξω ένα από τα δύο, γιούπι. Και δεύτερον, το σχέδιό του δεν αλλάζει τελείως. Δηλαδή, δεν είναι ότι θέλω να πεθάνω, μισό λεπτάκι τώρα πήρα όλες τις δυνάμεις μου πίσω. Γιατί σκεφτόμουν να πεθάνω? Λοιπόν, και να μπω στο σώμα μιας ανορεξικιάς Βρετανίδας.
δεν βγάζει νόημα. Όποιος δεν θέλει να μπει στο σώμα μιας ανορεξικιάς Βρετανίδας δεν ξέρει τι θέλει σε αυτή τη ζωή. Η Daisy Ridley ήταν στα καλύτερά της στο Last Jedi γιατί την πάχινε λιγουλάκι ο Ryan Johnson και έγινε άνθρωπος. Λοιπόν, ο JJ την έκανε ανορεξικιά. Anyway, δεν ξέρω πώς η κόκα την τάιζε. Αλλά το point είναι. Μα η Kim Cattrall δεν είναι ανορεξικιά γάμο το φελέγγι σου. Δεν είναι Βρετανίδα, θα μου πει. Λοιπόν. Είναι Βρετανίδα η Kim Cattrall. Α, είναι Βρετανίδα η Kim Cattrall. Σωστά. Μα το είχα ξεχάσει. Είναι τόσο καλή στους αμερικάνικους ρόλους που είναι ο όγκος. Λοιπόν, γυρίζοντας και κλείνοντας με τον James Hong, μου αρέσει πάρα πολύ ο χαρακτήρας του. Είναι αρχετυπικός, ναι, στηρίζεται στο Fu Manchu, σε αυτό το αρχέτυπο τέλος πάντων, και μου αρέσει και πάρα πολύ το σχέδιό του. Είναι ένα φάντασμα το οποίο θέλει να αποκτήσει σάρκα και οστά και ταυτόχρονα ψάχνει και τον έρωτα, αν γίνεται. Είναι ωραία κίνητρα όλα αυτά. Είναι κάτι σαν Δράκουλας. Λίγο. Αλλά φυσικά στα πλαίσια αυτού του πράγματος που είναι η συγκεκριμένη ταινία. Και ο Hong δεν θα περίμενε κανείς ότι θα ήταν η πρώτη επιλογή για το ρόλο ή η καλύτερη επιλογή, ακριβώς επειδή η μάπα του έχει συνυφανθεί με άλλα πράγματα. Ωστόσο, θεωρώ ότι όταν του βάζουν αυτό το πολύ ωραίο, κατά τη γνώμη μου, latex make-up του γέρου, τον παίρνει να παίξει τον Μαθουσαλίξ, ο οποίος έχει πλάκα, αλλά όταν έρχεται η ώρα να γίνει ο μαύρος μάγος, χωρίς να αλλάζει τη φωνή του ή να προσπαθεί να γίνει απειλητικός, γίνεται. Και μου δούλεψε πλήρως το ρόλο. Εξαιρετικός είναι ο Hong. Είναι γνωστό ότι αν έχω ένα αγαπημένο είδος ανταγωνιστή, είναι αυτού του είδους ο ανταγωνιστής. Σε όλα του. Ένας τύπος ο οποίος εκπροσωπεί όλα τα κακά του κόσμου σε ένα. Τον φοβούνται όλοι, αλλά δεν τον έχουν δει. Το αρχέτυπο του Δράκουλα, το αρχέτυπο του Πάλπατιν, μια και το ανέφερες. Αυτού του είδους οι ανταγωνιστές είναι οι αγαπημένοι μου, ξεκάθαρα. Και εδώ πέρα το βλέπει ο Κάρπεντερ το βλέπει με τη λοξή του ματιά, οπότε δεν είναι το ορθόδοξο αυτό το αρχέτυπο που αγαπώ. Είναι μια λοξή ματιά πάνω σε αυτό το αρχέτυπο που παρόλα αυτά δουλεύει. Διότι είναι ο κακός μάγος που είναι κάτω από την πόλη και εκπροσωπεί την παρακμή της κοινότητας και όλα αυτά και όλα τα κακά του κόσμου πηγάζουν από αυτόν. Αλλά ταυτόχρονα είναι και ένας γερογκρινιάρης που το φέρνει ο Hong εδώ πέρα. Είναι ένας τύπος ο οποίος όταν καταλαβαίνει ότι του έκατσε και δεύτερη σύζυγος κάνει κυριολεκτικά, έτσι. Δεύτερη σύζυγος, Είναι ένας τύπος ο οποίος έχει την πλακίτσα του με έναν τρόπο ο οποίος υποσκάπτει το αρχέτυπο του πανίσχυρου μάγου, αλλά με έναν τρόπο που δουλεύει. Είναι ένα fantasy αρχέτυπο και σε αυτό το fantasy αρχέτυπο υπάρχει ένα πρόβλημα συνήθως. Δεν πρέπει να τον συναντήσεις το μάγο. Επιστρέφοντας στο Dungeons and Dragons, το αρχέτυπο αυτό είναι ο στόχος μας, να μπούμε στον πύργο του μάγου, αλλά δεν τον βλέπουμε κατά τη διάρκεια της περιπέτειας, γιατί είναι πάρα πολύ ισχυρός με βάση το χαρτί και με μία κίνηση θα μας λιώσει όλους, οπότε δεν μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε εύκολα. Και επίσης πρέπει να κρατήσει ένα μυστήριο, είναι ένταση. Η περιπέτεια είναι να μπει στον πύργο τέλος πάντων του μάγου, όπου θα έχει τους λαβύρινθους, θα έχει τα τέρατά του και ακριβώς αυτό συμβαίνει εδώ πέρα. Όταν φτάνουμε στο μάγο, υπάρχει τεράστια δυσκολία αντιμετώπισης. Εδώ πέρα υποσκάπτεται αυτό μέχρι σε ενός βαθμού και πάλι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ιτηθεί, χαμός γίνεται για να τον νικήσουν, αλλά στο τέλος υπάρχει η ήττα μέσω της ξυπνάδας, του party trick, ας πούμε, του bar trick, του Barton. Και ήττα μέσω της νίκης, έτσι. Γιατί ο τύπος πήρε αυτό που ήθελε και έτσι έχασε. Πήρε αυτό που ήθελε και έτσι έχασε, γιατί ήθελε να έχει πάλι κρέας πάνω του. Όσο ήταν φάντασμα, ήταν ψιλοάτρωτος. Τέλος πάντων, ήθελε μία σύζυγο κι αυτός. Δεν μπορούσε. Όχι, καλά έκανε ο άνθρωπος, δεν ξέρω τι να πω. Τέλος πάντων, το υποσκάπτει το αρχέτυπο, αλλά το υποσκάπτει με έναν τρόπο που δεν το χαλάει. Το υποσκάπτει με έναν τρόπο που το ενισχύει, με έναν τρόπο που το κάνει να δουλεύει, τέλος πάντων. Δηλαδή, είναι πολύ σωστός ανταγωνιστής στα μέτρα αυτού του αρχετύπου και ταυτόχρονα είναι και μία παροδία ελαφρώς του αρχετύπου του πανίσχυρου μάγου, χωρίς όμως να το μειώνει, τέλος πάντων, αυτό το αρχέτυπο.
Δεν θα πω ότι είναι η αγαπημένη μου έκφραση αυτού του αρχετύπου, αλλά θα πω ότι είναι από τις καλύτερες στιγμές αυτού του αρχετύπου, παρόλο που το κοροϊδεύει, το παροδεί ελαφρώς. Υπάρχει το στοιχείο της παροδίας του αρχετύπου αυτού. Και ο Hong ήταν το τέλειο casting γι' αυτό, διότι όταν γυαλίζει το μάτι του, στις στιγμές που πρέπει να γυαλίσει το μάτι του, έχει την τέλεια πονηράδα, την τέλεια σπιρτάδα, έχει ζωντάνια μέσα του, που χρειάζεται ο χαρακτήρας ο οποίος είναι ένα πτώμα το οποίο θέλει να ξυπνήσει και να ξανααποκτήσει ζωή, πρέπει να έχει μία ζέση και μία πείνα και μία όρεξη για να ζήσει και τη βγάζει αβίαστα ο Hong, ο οποίος κάθεται με 10 κιλά μακιγιάζ σε μία αναπηρική καρέκλα και βλέπεις ότι είναι ένας άνθρωπος 2.000 ετών, 2.500 ετών, ο οποίος έχει ακόμα τα κεφάκια του, δεν το βάζει κάτω. Και μου αρέσει πάρα πολύ και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ το πώς τον χειρίζεται το σενάριο και τον τοποθετεί στο χώρο. Δηλαδή έχει σωστές ισορροπίες ανάμεσα στο κρατάμε το μυστήριο, βλέπουμε αρκετά από αυτό το χαρακτήρα, τον βλέπουμε αρκετά χωρίς να τον βλέπουμε παραπάνω από όσο χρειάζεται. Τυπικά με βάση το αρχέτυπο τον βλέπουμε παραπάνω, αλλά με βάση το ότι είναι κωμωδία τον βλέπουμε αρκετά ώστε να μην μειώνει την απειλή του. Δηλαδή εμφανίζεται από το πουθενά, τον πατάει το φορτηγό και μετά αργούμε να τον ξαναδούμε. Και όταν τον ξαναβλέπουμε είναι με άλλη μορφή, το οποίο χτίζει το μυστήριο του, ποια είναι η πραγματική του μορφή. Μετά βλέπουμε ότι η μορφή που είδαμε ήταν άειλη. Άρα, τέλος πάντων, πολύ έξυπνα τον μεταχειρίζεται έτσι ώστε να μην τον μειώσει και να απομυθοποιήσει ουσιαστικά. Να μην τον απομυθοποιήσει μέχρι το τέλος που πρέπει να ιτηθεί, φυσικά. Ναι. Μιας και αναφέραμε ότι ο Λο Παν είναι ο πρώτο Shang Tsung, έχουμε και την αντιπέρα όχθη, αλλά από τη μεριά του Λο Παν. Τους πρώτο Raiden. Τους Raiden, μπράβο. Ο Storm, ο Rain και ο κάτι. Thunder, μπράβο. Εντάξει, τίποτα, μια αναφορά ήθελα να κάνω, γιατί είναι οι τρεις νταγλαράδες σωματοφύλακες του Λο Παν. Μέσω αυτών θα ήθελα να αναφέρω λίγο την διπλή εικονογραφία που έχει ο Carpenter εδώ, διότι έχει και την εικονογραφία του αρχαίου μάγου ή των αρχαίων θεοτήτων, έστω και κατώτερων θεοτήτων, αλλά ταυτόχρονα έχει και την εικονογραφία των businessmen, οι οποίοι λιμένονται της περιοχής και φέρνουν τα κακά με σύγχρονο τρόπο. Δηλαδή έξυπνα έχουν παίξει εδώ με το αρχετυπικό κακό, αλλά και με το σύγχρονο κακό, χωρίς να θέλουν να υπογραμμίσουν κάποιο σχόλιο ή οτιδήποτε. Σου λέει ότι στη σύγχρονη εποχή οι κακοί μοιάζουν έτσι. Και ο Carpenter είναι γενικά αντικορπορατιστής. Οπότε σου λέει να πάρε και αυτή την εικονογραφία. Μαφιόζι είναι στη σύγχρονη εποχή. Ναι, αλλά υπάρχει η αίσθηση του businessman. Γιατί υπάρχουν και οι κάμερες, δηλαδή δεν είναι η εικόνα απλά του μαφιόζου, της τριάδας απλά. Είναι και λίγο ότι έχουμε και μια μπίζνα. Χωρίς να σου δείχνει ποτέ την μπίζνα, ας πούμε. Import-export στο Chinatown σημαίνει μαφιόζο. Ναι, σωστά, ρε παιδί μου. Απλά να ξέρεις το high profile. Ο τοπικός μαφιόζος στο Chinatown είναι αυτός που κάνει business με την Κίνα. Υπονοείται ότι φέρνει και ναρκωτικά, φέρνει παράνομα πράγματα. Αυτά συνυφαίνονται, αυτές οι δύο έννοιες συνυφαίνονται σε αυτές τις περιπτώσεις και σε διάφορες χώρες, όχι μόνο στην Κίνα. Οπότε μου άρεσε πάρα πολύ αυτό και βλέπεις τους χαρακτήρες αυτούς να σκάνε από τον ουρανό και να κάνουν. Ουσιαστικά να είναι η πρώτη επαφή με τη μαγεία, διότι εκεί σταματάει το απλό gang war και γίνεται ότι όπα μαλάκα τι γίνεται εδώ πέρα, υπάρχουν υπερδυνάμεις, και μετά σκάει και ο Λο Παν και ολοκληρώνεται το πράγμα και λέμε: OK, είμαστε σίγουρα σε μαγικό τόπο εδώ πέρα. Αυτό. Τρεις νταγλαράδες, πολεμικοτεχνίτες, νομίζω όλοι τους είναι ονόματα και όλοι ζουν να είναι καλά. Τους έψαξα και τους τρεις. 70 πλάς. Και αυτό. Ενδιαφέρουσα εικονογραφία και από ό,τι φαίνεται το Mortal Kombat, εσύ το είπες πριν πάμε το βίντεο, κλέψαν και τον καλό και τον κακό. Ναι, το Mortal Kombat έκλεψε ό,τι είχε, έβαλε πάνω βυζιά και το έβγαλε. Θέλω να πω. Θεμιτό. Δεν ξέρω. Η Sonya Blade τι είναι. Δεν έχει σημασία. Η Sonya Blade είναι σεξι. Είναι, ναι. Ό,τι είναι η Τάνια στο Red Alert. Στρατός, σεξι, whatever. Αυτό. Ναι. Αν ο στρατός ήταν σεξι. Victor Wong, ο οποίος κάνει τον Egg Shen, θα πω ότι χρειαζόταν το σενάριο ένα χαρακτήρα πασπαρτού, ο οποίος να κάνει ό,τι να είναι με βάση τι χρειάζεται σε εκείνο το σημείο. Είναι ο καλός μάγος που χρειάζεται, γιατί εντάξει δεν μπορούμε να τα βάλουμε οι άμπαλοι πρωταγωνιστές της ταινίας
και μία δικηγόρος που φέραμε μαζί μας δεν μπορούν να τα βάλουν με τον αρχαίο μάγο, οπότε να φέρουμε έναν καλό μάγο. Χρειαζόμαστε έναν tour operator, tour guide να κάνει λίγο υπόγειο exposition και comic relief. Αυτός θα το κάνει. Χρειαζόμαστε κάποιον ο οποίος να είναι πλούσιος και να έχει αρκετά λεφτά ώστε να δώσει όπλα και να κάνει εξοπλισμό στο strike team μας. Είναι και πλούσιος και έχει και κρυμμένα όπλα και ελιξίριο. Ναι. Ό,τι να είναι. Πλαισιωτής της ιστορίας επίσης. Πλαισιωτής της ιστορίας. Είναι ένας χαρακτήρας που κάνει ό,τι χρειάζεται το σενάριο. Όταν το σενάριο χρειάζεται κάτι, έρχεται ο Egg και του λέει το έχω εδώ, ανοίγει το σάκο του Άι Βασίλη και το βγάζει. Και το κάνει να δουλεύει, διότι είναι συμπαθέστατος και έχει μία στάση που δουλεύει πάρα πολύ για να περάσει αυτό. Και πάλι το βλέπει λίγο λοξά ο Carpenter, διότι θα μπορούσε να είναι ο καλός μάγος της υπόθεσης, αλλά είναι και αυτός ένας γκρινιάρης αντίστοιχος με τον κακό μάγο. Ο κακός μάγος είναι ένας τύπος ο οποίος έχει όρεξη για ζωή, ο καλός μάγος είναι ο γκρινιάρης ο οποίος δεν έχει τόσο όρεξη για ζωή και είναι λίγο στο... Οπότε ισορροπεί πάρα πολύ ωραία και κάθε φορά που φέρνει την ενέργειά του ο Egg μου δουλεύει, διότι φέρνει μια πολύ ωραία γκρινιάρικη ενέργεια που όντως δένει την ταινία. Χρειάζεται και ως frame story και ως να εμφανίζεται από εδώ και από εκεί. Είναι ο Obi-Wan της ιστορίας. Τον έσπασα. Είναι ο Obi-Wan της ιστορίας, ναι. Τέλος πάντων, μου χρειαζόταν αυτός ο χαρακτήρας να φέρει υποκριτικά κάτι πολύ ζωντανό και σπιρτόζικο, ακριβώς επειδή το σενάριο τον μεταχειρίζεται λίγο ως... χρειαζόμαστε και αυτό. Ο Egg θα το φέρει. Χρειαζόμαστε και τ' άλλο. Βάλε ο Egg να το έχει. Και μου δούλεψε πάρα πολύ. Πρώτον, ήξερε πόσο χιούμορ να φέρει κάθε φορά. Και υπό τον Carpenter φυσικά, αλλά ήταν ο τύπος ο οποίος θα την μπει στους ήρωες, αλλά δεν θα τους κράξει υπέρ το δέον. Και επίσης τους ψύχωνε χωρίς να γίνει όντως ο Obi-Wan της ιστορίας. Υπό αυτή την έννοια είναι το Χελονοτζίνι από τον Dragon Ball. Υπό μια άλλη έννοια, δεν μου βγαίνει από το μυαλό βλέποντας αυτή τη φορά την ταινία, που είναι ξέρω εγώ 108η φορά, είναι ο Κινέζος Donald Pleasence. Okay. Και δεν το λέω συνδέοντάς το με το Halloween. Την ίδια μέρα που είδα την ταινία, είδα τον Donald Pleasence σε μια ταινία. Είναι ο Κινέζος Donald Pleasence. Και δεν τον αναγνώρισα. Ποια ταινία ήταν? Soldier Blue. Α, δεν το έχω δει, το ξέρω. Δεν το έχω με ψεύτικα δόντια και μαλλιά. Απλά μου έκανε τρομερή εντύπωση. Και δεν λέω ότι με την έννοια του Μέντορα όπως ήταν στο Loomis, ο Donald Pleasence στο Halloween. Αλλά όντως φυσιογνωμικά μου βγάζουν το ίδιο πράγμα. Την ίδια αψάδα, την ίδια... κατάλαβες. Έχουν ένα edge στην έκφρασή τους, στην κοφτερή ματιά τους, ας πούμε. Με το μάτι που σε κοιτάει. Αυτό, το μάτι που σε κοιτάει. Και σε χουφτώνει ταυτόχρονα με το μάτι. Ναι. Είναι λίγο επικίνδυνο. Το δεχόμεθα αυτό και προχωράμε. Το επικίνδυνο μάτι του Pleasance. Είναι, γυαλίζει το μάτι του Pleasance και γυαλίζει το μάτι του Exen. Αυτό μου έκανε εντύπωση αυτή τη φορά. Κατά τα άλλα με έχεις καλύψει και στον χαρακτήρα του Exen. Τα κλειδές. Εντάχει. Έτσι θα έλεγα. Ναι, εντάχει θα πω ότι πρόκειται για μια περιπέτεια δράσης κωμική, με την έννοια ότι, και ξαναλέω, δομικά είναι western, αλλά κωμωδία όχι ότι για όσους δεν την έχετε δει και είστε και μικρότεροι σε ηλικία, είναι πριν τα χρόνια σας, δεν θα λολάρετε άγρια. Και όταν λέω λολάρετε δεν εννοώ το παιχνίδι League of Legends. Δεν θα γελάσετε φωναχτά απαραίτητα σε πολλά σημεία στην ταινία. Δεν είναι κωμωδία πρωτίστως. Υπάρχει μια ευθυμινότητα. Γιατί είναι περιπέτεια, είναι western, είναι πολλά άλλα πράγματα πριν είναι κωμωδία, αλλά η κωμωδία σαν ύφος δεν είναι τα πάντα. Επίσης, σαν δόμηση σεναρίου είναι κωμική, αλλά δεν θα γελάσετε φωναχτά απαραίτητα. Μην σας παραπλανήσουμε κατά λάθος. Ωστόσο, είναι ευχάριστη, είναι fun, είναι γρήγορη. Δεν είναι πυροτέχνημα με την έννοια ότι είναι άδειο από πίσω, παρά το γεγονός ότι δεν θέλει το σενάριο να κάτσεις να το πολυσκεφτείς. Όντως, αλλά κάτσε νιώστο. Κάτσε νιώστο τον παροξισμό, παίρνα καλά. Δες τον Κέρτ Ράσελ να έχει ένα ούζι το οποίο
δεν μπορεί να το κάνει και πολλά πράγματα, διότι μπλέκει με άλλα πράγματα, και όταν παίρνει το ηλιξίριο και ουσιαστικά είναι ένα moral boost, είναι ακόμα πιο φαν όλα, διότι γίνεται ένας μικρός πόλεμος μεταξύ των αρχαίων δυνάμεων του κακού και κάτι ψαραδοεμπόρων και φορτηγατζίδων του σήμερα. Έχει αρχέτυπα κλασικά, τα οποία τα μετακινεί λίγο, τα κοιτάει όντως λίγο λοξά, χωρίς όμως να τα υποσκάπτει. Και η ταινία είναι μια τεράστια γκρίζα περιοχή υφών και ειδών. Είναι μοναδική ταινία και γενικά και για τον Carpenter. Έπος. Είναι όντως έπος, πολύ αλφα φάση, πολύ πρωτοκλασσάτη φάση. Είναι μια ταινία που τη ζηλεύω, θα ήθελα να την είχα κάνει, αλλά αναγνωρίζω ότι αν την είχα κάνει θα με είχε καταπιεί η μυθολογία και θα είχα κάνει μια τελείως διαφορετική ταινία, η οποία δεν θα είχε αυτή την ορεξούλα, διότι ως δημιουργό δεν με ενδιαφέρει τόσο να επικεντρωθώ στην ορεξούλα, με ενδιαφέρει η μυθολογία. Οπότε δεν θα την είχα κάνει έτσι. Και η ταινία δουλεύει επειδή πιάνεται από την ορεξούλα. Θα μπορούσε να έχει πιαστεί από τη μυθολογία και να δουλέψει μια άλλη ταινία, αλλά η συγκεκριμένη ταινία πιάνεται από την ορεξούλα. Αυτό τη στηρίζει, αυτό την κάνει να επιπλέει. Είναι μια ταινία που βλέπω από πού θα μπορούσε να βουλιάξει και δεν βουλιάζει ποτέ. Είναι μια ταινία που είναι αστεία. Δεν κατάλαβα όλες τις νεολαίστικες αναφορές, αλλά είναι αστεία ταινία. Χωρίς να είναι ξεκαρδιστική ταινία. Αυτό είπα και εγώ. Αλλά είναι μια ταινία που έχει γέλιο στο μέτρο που χρειάζεται να έχει μια κωμωδία περιπέτειας. Και αν κάπου χάνει ως ταινία πολεμικών τεχνών. Που είναι μια χαρά ταινία πολεμικών τεχνών, αλλά δεν είναι μια κινεζικού επίπεδου ταινία πολεμικών τεχνών. Αν τη βάλεις απέναντι στους Κινέζους, θα φάει ξύλο από τους Κινέζους και θα τις μαυρίσουν το μάτι. Αν τη βάλεις απέναντι στους Αμερικάνους, θα κερδίσει. Είναι μια καλή απομίμηση αμερικάνικη κινεζικών ταινιών πολεμικών τεχνών. Συνολικά είναι κάτι μοναδικό και δεν ξέρω πώς δούλεψε, αλλά δούλεψε. Είναι μια ταινία που απορείς βλέποντας την γιατί δουλεύει, γιατί το Kitsch δεν έχει φτάσει σε ένα σημείο που να μην σηκώνει το βάρος του, γιατί το κινηματογραφεί και με έναν τρόπο που το τονίζει περισσότερο, δηλαδή δεν χρειάζεται οι καταστάσεις τις οποίες βλέπουμε να είναι Kitsch. Όπως λέω, άμα το είχε πάει μυθολογικά δεν χρειάζεται να είναι Kitsch, αλλά το πάει Kitsch, το τονίζει το Kitsch. Και από ένα σημείο και μετά θα μπορούσε να λες ότι αυτό θα έπρεπε να βουλιάξει. Και συνεχίζει και δεν βουλιάζει και πάει παρακάτω. Και γενικώς η ταινία φτάνει στο τέλος της και σε έχει μαγέψει και όπως η Kim Cattrall ζητάς από τον Μπάρτον να πας μαζί του, αλλά η ταινία είναι πολύ βρωμιάρα και ζει μια ασταθή και άσωτη ζωή, οπότε σου λέει όχι, εσύ είσαι καλό κορίτσι, δεν χρειάζεται να έρθεις μαζί μου, θα σε χαλάσω. Και λες, ναι, έχεις δίκιο ταινία, είμαι καλό κορίτσι, δεν θα σε ακολουθήσω στην άσωτη, βρώμικη, λιγδωμένη, φορτηγατζίδικη ζωή σου και δεν χρειάζεται να με χαλάσεις, οπότε κάθομαι εκεί που είμαι και την απολαμβάνω για αυτό που είναι. Wow, okay. Ενδιαφέρουσα. Ξαφνικά σκέφτηκα την ταινία αυτή να είναι ο Bill Bixby στο Hulk, ξέρω εγώ, ή να είναι ο David Carradine στο Kung Fu, ας πούμε. David, καλά το λέω. Ναι. Anyway, αυτό ήταν το βίντεο. Πολύ Carradine. Ναι, ο Dave, ο Kung Fu, ο Bill. Τους μπερδεύω, δεν ξέρω. Keith Carradine ή David Carradine? Ο David νομίζω είναι ο Revenge of the Nerds. Okay, τότε ο Keith Carradine. Ο Keith. Anyway, λοιπόν, αυτά από εμάς, αυτό ήταν το βίντεό μας. Πείτε μας αν έχετε δει την ταινία, πείτε μας αν θα τη δείτε την ταινία. Ευχαριστούμε τον χρήστη και θεατή του καναλιού που μας πρότεινε Carpenter και κάναμε τον brainstorming και καταλήξαμε σε αυτήν. Φυσικά και θα ακολουθήσει κάποια στιγμή κι άλλος Carpenter. Μέχρι την επόμενη φορά βασικά. Να προσέχετε το φορτηγό σας να μην σας το κλέψουν σε ύποπτους δρόμους της Chinatown ή και... Έχουμε και εδώ Chinatown. Πού είναι? Προς το κέντρο. Okay. Εκεί που... Δεν είναι επίσημα Chinatown, αλλά είναι, εντάξει, είναι Chinatown. Εκεί που έχει το σούπερ μάρκετ.
και τα σούπερ μάρκετ. Ησυχία.